Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στην τηλεόραση της Ζούγκλας και στην πρωινή είδηση. Είμαι η Όλγα Σαμαρτζή και θα είμαστε μαζί μέχρι τις 11 να δούμε όλες τις εξελίξεις της επικαιρότητας από την ελληνική και ξένη δημοσιογραφία. Πάμε να δούμε όμως τώρα τι γράφει ο ελληνικός, έντυπος, πολιτικός και αθλητικός τύπος. Θα ξεκινήσουμε με την εφημερίδα Τα Νέα. Διαβάζουμε λοιπόν σήμερα στα Νέα ο πόλεμος των πτυχίων. Το Δικατσά διχάζει τους δικηγόρους Αλεξανδρής. Δηλώνει αυστηρότερες εξετάσεις. Έντονες αντιδράσεις στα πανεπιστήμια και στις επαγγελματικές ενώσεις της χώρας προκάλεσε η απόφαση με την οποία καταργείται η έγκριση του ΔΟΑΤΑΠ, πρώην Δικατσά, για την εγγραφή νέων δικηγόρων παύλα αποφύτων κολεγίων στους δικηγορικούς συλλόγους. Εξέλιξη που ανοίγει τον δρόμο για άλλα επαγγέλματα. Ο πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, Βασίλης Αλεξανδρής, προανήγγειλε πιο αυστηρές εξετάσεις για τους νέους δικηγόρους. Αριστερά γράφουμε ένα σιδρέο στην Δημάρ. Με τον στίχο του Εγκονόπουλου από τον Μπολιβάρ για τον Ιδρέο στη Λάρισα, σχολίασε ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, Βαγγέλης Βενιζέλος, την παρουσία του Γιώργου Παπανδρέου σε βιβλιοπαρουσίαση από κοινού με το Φώτη Κουβέλη, λίγες μέρες πριν από τις εκλογές. Έντονες ήταν οι αντιδράσεις βουλευτών και στελεχών του ΠΑΣΟΚ για την κίνηση του πρώην Πρωθυπουργού, ο οποίος αποφεύγει ωστόσο να στηρίξει την Ελιά. Αριστερά βλέπουμε δηλώσεις του κύριου Σγουρού, όπου λέει δεν είμαστε περαστικοί και δεν κάνουμε αγκαρία. Ενώ συνεχίζεται η ναυμαχία στον Πειραιά, καθώς γράφει Σταρ, επιχειρηματίες και αθλητές, στα ψηφοδέλτια για το συγκεκριμένο Δήμο. Στη Δυτική Μακεδονία, ωστόσο, βρίσκεται η πώληση της ΔΕΗ στο τραπέζι των υποψηφίων. Ακριβώς από κάτω βλέπουμε μια φωτογραφία για την Ουκρανία, όπου γράφει το παιχνίδι των κυρώσεων, επιστρατεύει η Δύση. Φιλορώσος διαδηλωτής βαδίζει μπροστά από τις αστυνομικές δυνάμεις σε χθεσινή πορεία στον Ντονέσκ. Ενώ συνεχίζουμε κάτω-κάτω, που βλέπουμε οι άσφαιροι μνηστήρες της αυτοδιοίκησης. Κακή υπηρεσία προσφέρουν τόσο στους εαυτούς τους, όσο και στην αυτοδιοίκηση. Όσοι επίδοξοι δήμαρχοι και περιφερειάρχες επιδίδονται σε ρηχές καταγγελίες και άσφαιρες καταγγελίες. Ο ένας θέτει ετεροχρονισμένα θέματα για τη λειτουργία τζαμιού, η άλλη βλέπει τροκτικά σε συμβάσεις για τις οποίες δεν υπάρχει η παραμικρή στοιχειοθετημένη καταγγελία. Ο τρίτος επιτίθεται συνεχώς σε αντίπαλο, τον οποίο όμως στηρίζουν οι περισσότεροι δήμαρχοι του κόμματός του. Και ένας τέταρτος φιλοδοξεί να φέρει το αντιμνημόνιο στο Δήμο. Άλλη μια προεκλογική περίοδος, λοιπόν, χάνεται. Μέχρι στιγμής δεν έχει γίνει παραμικρή συζήτηση για σχέδια και προγράμματα και οι μνηστήρες της αυτοδιοίκησης συμπεριφέρονται σαν κακέκτυπα της κεντρικής πολιτικής σκηνής. Ας σοβαρευτούν. Οι πολίτες δεν παρακολουθούν την παροδία απόλουσης, την οποία επιχειρούν να περάσουν στο χώρο της αυτοδιοίκησης. Οι Δήμοι και οι περιφέρειες χρειάζονται έργα και ιδέες, όχι κομματικές παραστάσεις. Αυτά λοιπόν γράφονται στο πρωτοσέλιδο σήμερα στα Νέα. Να περάσουμε όμως να δούμε και το Έθνος, όπου γράφει «Αλλάζει ο νόμος για το συνδικαλισμό. Φρένο στα προνόμια των συνδικαλιστών και στην ειδική χρηματοδότηση. Με διευρυμένη συμμετοχή των εργαζομένων η προκήρυξη των απεργιών. Περιορισμός υπάρχει ωστόσο και στις άδειες από τη σημαία. Συγχωνεύσεις πρωτοβάθμιων και δευτεροβάθμιων σωματείων πραγματοποιείται. Ολοκληρωμένο νομοσχέδιο, λοιπόν, πλαίσιο για τον εξυγχρονισμό του ισχύοντος καθεστώτος στο συνδικαλιστικό κίνημα, έχει έτοιμο το Υπουργείο Εργασίας. Αλλάζει ο τρόπος χρηματοδότησης των σωματείων. Αντιμετωπίζεται ο κατακαιρματισμός τους. Στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων με τη ΓΕΣΕ και την ΑΔΔΗ μπαίνει το θέμα των υπεργειών. Αναζητείται χρυσή τομή, ώστε οι αποφάσεις να λαμβάνονται από ευρεία πλειοψηφία των απασχολούμενων στις επιχειρήσεις. Παραπάνω, βλέπουμε ένα ένθετο του Έθνους για τον γραπτό διαγωνισμό της προσλήψης μέσω ΑΣΕΠ στην Εθνική Τράπεζα. 9.668 εποχικοί σε δήμους, νοσοκομεία, καθώς και αρχαιολογικούς χώρους. Μπορεί να βρει κανείς σήμερα στο Έθνος. Αριστερά βλέπουμε από την άλλη την φωτογραφία του Ευάγγελου Βενιζέλου, ο οποίος αποδοκίμασε με τον ποιητή Μπολιβάρ, τον Γιώργο Παπανδρέου, για την παρουσίαση που έκανε μαζί με τον Φώτη Κουβέλη, που βρέθηκε μάλλον σε μια παρουσίαση βιβλίου με τον Φώτη Κουβέλη. Ενώ παρακάτω βλέπουμε εταιρείες κολοσσοί, σούπερ προσφορές για τον ΟΛΠ. Στο παιχνίδι μπαίνουν πολυεθνικοί κολοσσοί από Ευρώπη, Αμερική καθώς και την Ασία. Ενώ παρακάτω βλέπουμε πάλι για το θέμα της Ουκρανίας, πως έχει φωτογραφία του Πούτιν και λέει πως η ΗΠΑ θα πραγματοποιήσουν κυρώσεις στην αυλή του Πούτιν. Αυτά τα νέα και από το Έθνος. Σειρά έχει τώρα ο Ελεύθερος Τύπος.
Από τον Μάιο έως το τέλος του έτους, οι προκηρύξεις του ΑΣΕΠ. Βλέπουμε πως διαθέτει έθνεθε ο ελεύθερος τύπος για αυτό το ζήτημα. Προσλήψεις λοιπόν 5.332 μονίμων υπαλλήλων σε 3 υπουργεία, 2.000 γιατροί και νοσηλευτές σε νοσοκομεία και κέντρα υγείας, 1.839 εφοριακοί τελωνιακοί και 1.493 διοικητικοί σε ασφαλιστικά ταμεία. Οι θέσεις θα καλυφθούν με νέες προκηρύξεις αλλά και επιτυχώντες παλαιότερων διαγωνισμών του ΑΣΕΠ. Όλη η λίστα με τους Δήμους που θα προσλάβουν 45.000 ανέργους για κοινοφελή εργασία. Διαθέτηκαν σήμερα το ελεύθερος τύπος. Παρακάτω βλέπουμε το ενδιαφέρον έκπληξη για τους 6 κολοσσούς, από τους 6 κολοσσούς μάλλον για τον ΟΛΠ, καθώς και συνεχίζουμε παρακάτω με την τραγωδία που συνέβη χθες στο Λούνα Πάρκ. Γράφει μάλιστα παράνομο το Λούνα Πάρκ της τραγωδίας, τεράστιες οι ευθύνες του Δήμου Ελληνικού. Εξαφανισμένος είναι ωστόσο ο Δήμαρχος κύριος Χρήστος Κορτσίδης για το συγκεκριμένο θέμα. Περνάμε τώρα στην Καθημερινή, όπου βλέπουμε με το ΕΣΠΑ κατά της ανεργίας, στόχος η αύξηση των απασχολουμένων κατά 1 εκατομμύριο περίπου έως το 2020. Την αύξηση των απασχολουμένων κατά 1 εκατομμύριο περίπου έως το 2020 και τη χρηματοδότηση του νέου αναπτυξιακού προτύπου της ελληνικής οικονομίας θέτει ως στόχους η κυβέρνηση με το τελικό σχέδιο του νέου ΕΣΠΑ που υποβλήθηκε προς έγκριση στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Όπως προκύπτει από το σχέδιο που αποκαλύπτει η Καθημερινή, στους βασικούς στόχους είναι μεταξύ άλλων η μείωση του αριθμού των ατόμων σε κατάσταση φτώχειας κατά 450.000, η αύξηση του ποσοστού απασχόλησης στο 70% από 55% που είναι σήμερα και η αύξηση των δαπανών για έρευνα και τεχνολογία στο 1,2% του ΑΕΠ από 0,67%. Τα κοινωνικά κονδύλια του ΕΣΠΑ της περίοδου 2014-2020 ανέρχονται σε 19,5 δις ευρώ. Το σχέδιο που υποβλήθηκε στην Κομισιόν προβλέπει ότι τα 5,5 δις ευρώ θα χρηματοδοτήσουν προγράμματα που θα υλοποιηθούν φέτος και το 2015, ώστε να αντιμετωπιστούν οι επιπτώσεις της κρίσης. Σε αυτά θα πρέπει να προσθεθούν τα υπόλοιπα του τρέχοντος ΕΣΠΑ που ανέρχονται στα 4 δις ευρώ. Ακριβώς από κάτω βλέπουμε μια μεγάλη φωτογραφία που γράφει νέες αμερικανικές κυρώσεις στη Ρωσία. Νέες κυρώσεις λοιπόν σε ρωσικές επιχειρήσεις και παράγοντες από το στενό περιβάλλον του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν επέβαλαν οι Ηνωμένες Πολιτείες, κάνοντας λόγο για αποσταθεροποιητικό ρόλο του Κρεμλίνου στην Ανατολική Ουκρανία. Μάχη για τη ζωή του έδινε χθες ο δήμαρχος του Χαρκόβου, Γενάντι Κέρνες, ο οποίος πυροβολήθηκε στην πλάτη από αγνώστους. Στη φωτογραφία βλέπουμε Ουκρανούς αστυνομικούς που ερευνούν τον τόπο της επίθεσης. Όπως βλέπουμε, παραμένει κεντρικό θέμα η υπόθεση της Ουκρανίας. Περνάμε όμως τώρα στην εφημερίδα των συντακτών, όπου εδώ πέρα έχει μια ναζιστική σημαία και γράφει αποκαλύπτονται και άλλες σχέσεις της Νέας Δημοκρατίας με τη Χρυσή Αυγή. Δέσμη το νεοναζί. Ο Χρυσαυγή της Παπάς καρφώνει πρώην υφυπουργό. Αναβάλουν τη συζήτηση για το σκάνδαλο Παλτάκου, ενώ ταυτόχρονα επανεμφανίστηκε και με αντικομμουνιστικές κραυγές. Ανοιχτή σε εκβιασμούς από το νεοναζιστικό μόρφωμα, αποδεικνύεται η κυβέρνηση. Όπως προκύπτει, μεταξύ κυβερνητικών στελεχών και Χρυσής Αυγής υπήρχαν και άλλοι διάβλοι επικοινωνίας, εκτός από τον πρώην στέλεχο του Πρωθυπουργού, κ. Μπαλτάκο. Το Μέγαρο Μαξίμου φοβάται τις επόμενες αποκαλύψεις και παραπέμπει στις ελληνικές καλένδες στη συζήτηση για το σκάνδαλο Μπαλτάκου παρά το σχετικό αίτημα του ΣΥΡΙΖΑ. Παρακάτω βλέπουμε πως έχει σήμερα η εφημερίδα των συντακτών ένα οχτασέλιδο εκλογικό ένθετο για Δήμους Κεντρικής Αθήνας, Δήμους Πειραιάς και Περιφέρειες και Δήμους Βορείου Αιγαίου. Στην αριστερή στήλη βλέπουμε πάλι το θέμα για τον Γιώργο Παπανδρέου που παρευρέθηκε με τον κύριο Κουβέλη και έχει ως τίτλο «Πέταξε το γάντι στον Βενιζέλο». Στην πολιτική, ωστόσο, συνεχίζουμε η Μόσχα καλεί τον Αλέξη. Στη ρωσική πρωτεύουσα θα βρεθεί ο Αλέξης Τσίπρας το πρώτο 15ήμερο του Μαΐου, μετά από πρόσκληση της πολιτικής ηγεσίας της χώρας. Θα έχει συνάντηση με τον Ρώσο Υπουργό Εξωτερικών Λαυρόφ και με αντιπροσωπεία του ΣΥΡΙΖΑ, ωστόσο και στην Κίνα. Η οικονομική κρίση, παρακάτω διαβάζουμε, το μεσοπρόθεσμο λιτότητας και τα επόμενα 4 χρόνια θα συνεχιστεί η άγρια περιστολή δαπανών με αιχμή του ΟΤΑ, περίπου στα 5,5 δις. Τα ασφαλιστικά ταμεία, τα νοσοκομεία και τους φορείς που επιχορηγούνται από το κράτος. Ενώ για τις λαϊκές αγορές λέει σήμερα πως έχει απεργία διαρκείας. Με συγκέντρωση λοιπόν στην λαχανογορά του Ρέντι και δωρεάν διανομή προϊόντων συνεχίζουν τις απεργίες διαρκείας, παραγωγή και επαγγελματίες πολιτών των πολιτές των λαϊκών αγορών. Απορρίπτουν αλλαγές
που εξήγηλε ο Υφυπουργός Ανάπτυξης μετά από τις γαλάζιες πιέσεις. Ενώ παρακάτω βλέπουμε για τα εξάρχεια ένα θέμα. Με ξαναγώ την ιστορία, λέει, από την Εδώ Μπουμπουλίνα έως το σπίτι του Λαπαθιώτη και από το 14ο Δημοτικό Σχολείο του Πικιόνι ως την Εδώ Μεσολογγίου του δολοφονημένου Γρηγορόπουλου. Ένα μοναδικό οδηπορικό σε κτίρια για σταθμούς της νεότερης και σύγχρονης ιστορίας και σε αρχιτεκτονικά μνημεία παραχωρημένα ή εκχωρημένα στο ΤΑΙΠΕΔ. Μπορεί να διαβάσει κανείς σήμερα στην σελίδα 48 και 49 της Εφημερίδας των Συντακτών. Περνάμε τώρα στην ελευθεροτυπία, όπου βλέπουμε νέος γύρος ανατροπών στη φορολόγηση και στις επικουρικές αύξηση φόρων. 2,6 δις από ΦΠΑ, καύσιμα ποτά και προϊόντα καπνού, διατηρούνται αντί να καταργηθούν οι έκτακτες εισφορές, με μοχλό το μεγάλο ψαλίδι έως και 50% οι επικουρικές, νέος κύκλος συγχωνεύσεων και στα ασφαλιστικά ταμεία. Αύξηση λοιπόν φόρων και μείωση συντάξεων. Βλέπουμε σήμερα στην ελευθεροτυπία. Το νέο μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα δημοσιονομικής σταθερότητας φέρνει λιτότητα, αυστηρή λιτότητα και την επόμενη πενταετία με αυξήσεις φόρων και περικοπών και περικοπές δαπανών 8,1 δις. Μεγάλη χαμένη η ΟΤΑ, τα ασφαλιστικά ταμεία, τα νοσοκομεία. Δηλαδή εν τέλει όλοι μας, καθώς γκρεμίζεται και άλλο κάθε δομή της πρόνοιας. Παραπάνω βλέπουμε το debate του Παπανδρέου Βενιζέλου μέσω Κουβέλη, όπου αναλύει ότι γράφουμε ένα ιδιότυπο debate ανάμεσα στον Γιώργο Παπανδρέου και τον Ευάγγελο Βενιζέλου για το ΠΑΣΟΚ της επόμενης των ευρωεκλογών έγινε χθες. Ο πρώην Πρωθυπουργός στην παρουσίαση βιβλίου της κυρίας Σκοπά εμφανίστηκε μαζί με τον κύριο Κουβέλη και έριξε τις μπηχτές του εναντίον του κύριου Βενιζέλου και της Χαριλάου Τρικούπη, χωρίς όμως ωστόσο να ξεπεράσει τα όρια. Συνεχίζουμε παρακάτω και βλέπουμε μια φωτογραφία που γράφει η πορεία των ζητανών. Αυστηρή προειδοποίηση στο Ισραήλ θα γίνεται κράτος απαρχάντ από τον Αμερικανικό Υπουργό Εξωτερικών Τζον Κέρι για την αποχώρηση από τις ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις με τους Παλαιστινίους την ημέρα που χιλιάδες νέοι στο Auschwitz έκαναν πορεία στη μνήμη των θυμάτων του Ολοκαυτώματος. Αυτά τα νέα και από την ελευθεροτυπία. Σειρά έχει τώρα η Δημοκρατία. Πληστηριασμοί ακινήτων όσο-όσο, μεγάλη υποκρισία γράφει, κατασχεμένα στο σφυρί στην εμπορική τους αξία από δημόσιο και τράπεζες, ενώ αποκλείστηκαν χιλιάδες κόκκινοι δανειολήπτες από τις ρυθμίσεις για τα υπερχρεωμένα με βάση τις αντικειμενικές. Διαβάζουμε, ενώ πάνω-πάνω βλέπουμε προσλήψεις σε μετρό Υπουργείο Μεταφορών και Οργανισμό Συγκοινωνιών, θέσεις εργασίας και σε 54 ιδιωτικές επιχειρήσεις, καριέρα για 36 στελέχη σε ΝΑΤΟ και ΕΚΤ. Οι προκηρύξεις και οι ειδικότητες σε τρεις φορείς βρίσκει κανείς στο ένθετο «Βρίσκω δουλειά» της Δημοκρατίας. Παρακάτω συνεχίζει να γράφει με τίτλο «Γιωργάκης Δελαπατρίδης». Για την εμφάνιση του κύριου Παπανδρέου μαζί με τον Κουβέλη, ενώ δίπλα βλέπουμε τον Τσολιά από την Ελληνοφρένεια, γράφοντας τίτλο «Στα όπλα και ο Τσολιάς της Ελληνοφρένειας». Αυτά λοιπόν και από την Δημοκρατία. Σειρά έχει τώρα η Ημερεσία. Ο Υπουργός Οικονομικών, λοιπόν, βλέπουμε στην Ημερεσία, θα θέσει το αίτημα τη Δευτέρα. Η ρύθμιση του χρέους επισήμως στο Eurogroup. Ο κύριος Τουρνάρας ανοίγει το θέμα ελάφρυνσης του χρέους στη συνεδρίαση των Υπουργείων Οικονομικών. Επικρατέστερο σενάριο, η επιμήκυνση αποπληρωμής του δανείου στα 50 χρόνια με μείωση του επιτοκίου. Στη Βουλή, το μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα 2015-2018. Παραπάνω διαβάζουμε τι δείχνουν τα αποτελέσματα 1.210 εταιριών σύμφωνα με έρευνα της ΙΚΑΠ. Περιόρισαν τις ζημίες οι επιχειρήσεις το 2013 στα 48,25 δις. Ο κύκλος εργασιών με ετήσια πτώση το 6,3%. Από τις 1.210 επιχειρήσεις, οι 659, το 54,5%, ήταν κερδοφόρες. Πρώτη στον πίνακα κατάταξης η Φολή-Φολή, με δεύτερη την Κοσμοτέ και τρίτη την ΟΠΑΠ. Κέρδη παρουσίασαν το 2013 και οι περισσότερες επιχειρήσεις εμπορίου. Ενώ παρακάτω διαβάζουμε, ισχυρό ενδιαφέρον κλείνει σήμερα το βιβλίο των προσφορών. Αύριο η τιμή διάθεσης των μετόχων για την Eurobank. Να περάσουμε τώρα να δούμε και για την Αυγή, όπου γράφει κατατίθεται σήμερα αύριο το μεσοπρόθεσμο 2015-2017. Μικρότερες συντάξεις, μεγαλύτερη φόρη. Νέα μέτρα 8,2 ευρώ για να κλείσει το δημοσιονομικό κενό της προσοχής τριετίας. Έναρξη στις 5 Μαΐου και τη συζήτηση για το χρηματοδοτικό κενό που συνεπάγεται πρόσθετη χρηματοδότηση και νέα μέτρα. Παρακάτω βλέπουμε φωτογραφία και γράφει σύγκρουση στο λιμάνι.
Κόσκο και άλλες 5 εταιρείες Τιτάνες αμερικανικών και ολλανδικών συμφερόντων εκδήλωσαν ενδιαφέρον για την ιδιοκτησία του ΟΛΠ, καθώς το λιμάνι κρύβει θησαυρό. Γράφει, παράλληλα όμως γιγαντώνονται και οι κοινωνικές και πολιτικές αντιδράσεις για την επιχειρούμενη εκποίηση. Ο ριζοσπάστης τώρα γράφει πως μέσα στα δεσμά Ευρωπαϊκής Ένωσης και μονοπωλίων οι κυβερνήσεις αλλάζουν, η αντιλιακή όμως πολιτική όχι. Αποσπάσματα από χθεσινή συνέντευξη του Γενικού Γραμματέα του ΚΚΕ κ. Κουτσούμπα σε τηλεοπτικό σταθμό βλέπουμε. Μπορεί να βρει κανείς το ριζοσπάστη. Είτε βγει πρώτη η Νέα Δημοκρατία, είτε πρώτος ο ΣΥΡΙΖΑ, θα εξακολουθήσει να υπάρχει το μεγάλο ποσοστό της ανεργίας. Θα εξακολουθήσουν να υπάρχουν τα χαμηλά μεροκάματα, οι χαμηλοί μισθοί. Θα εξακολουθήσουν να υπόσχονται και ο ΜΕΝ και ο ΔΕ επιδόματα φτώχειας, παροχές, οι οποίες θα εξανομίζονται την ίδια στιγμή. Θα εξακολουθήσουν να υπάρχουν οι αντιλιακοί νόμοι, για τους οποίους κανένας δεν λέει ότι θα τους καταργήσει την άλλη μέρα μετά από τις εκλογές. Στα πλαίσια των πολιτικών που ασκούνται σήμερα και των προτάσεων που έχουν αυτά τα κόμματα, δεν υπάρχει ποιοτική διαφορά στα στρατηγικά και κεντρικά ζητήματα. Οι πολιτικές που προτείνουν βρίσκονται εντός του καπιταλισμού και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτά λοιπόν γράφει και ο ριζοσπάστης. Ενώ είναι αυτεμπορική, έχει για την ΙΚΑΠ και τα αποτελέσματα των 1.210 εταιριών που δείχνουν μείωση πωλήσεων και ζημιές το 2013. 5 χρόνια με απώλειες μέτρησαν οι επιχειρήσεις. Υποχώρησαν βιομηχανία, εμπόριο και υπηρεσίες. Η ΙΚΑΠ επεξεργάστηκε το πρώτο δείγμα εταιριών που δημοσίευσαν ισολογισμό χρήσης 2013 μέχρι και την 11η Απριλίου του 2014 και ταυτόχρονα είχαν και ισολογισμό της προηγούμενης χρήσης. Από τα ενοποιημένα αποτελέσματα χρήσεως των επιχειρήσεων προκύπτουν σημαντικές διαφορές μεταξύ των διαφορετικών τομέων δραστηριότητας. Ωστόσο, κοινό χαρακτηριστικό είναι ότι οι περισσότεροι τομείς κατέγραψαν απώλειες. Ενώ παρακάτω διαβάζουμε, διευκρινήσεις για την εφαρμογή της νομοθεσίας στην πράξη έδωσε η Γενική Γραμματέας Δημοσίων Έργων. Νέες οδηγίες λοιπόν για το φόρο υπεραξίας, καθώς και για την επιβολή επιβάρυνσης, δεν ενδιαφέρει ο τρόπος απόκτησης του ακινήτου. Ενώ στη Βουλή βλέπουμε το μεσοπρόθεσμο με φορολογικές ελαφρύνσεις είναι τα μέτρα που θα οδηγήσουν σε αναθεώρηση του μεσοπρόθεσμου προγράμματος που κατατίθεται σήμερα στη Βουλή, καθώς αναμένεται να μειώσει τις πληρωμές των τόκων στα επόμενα χρόνια. Να περάσουμε όμως τώρα και στην Εσπρέσο, όπου γράφει διαζύγιο σε πολεμική ατμόσφαιρα Παύλου του γόνου πολιτικής οικογένειας. Το παιδί μοιάζει στον Τάκη, το διαζύγιο της αδελφής του σου αρέσει. Αυτά είναι, ενώ παραπάνω διαβάζουμε για τη φρίκη στο Λούνα Πάρκ και σοκαριστικές μαρτυρίες για το θάνατο του 13χρονου, αναφερόμενη στην χθεσινή τραγωδία φυσικά. Είδαμε λοιπόν τα νέα από τις πολιτικές εφημερίδες. Να δούμε όμως τώρα τι γίνεται και στον αθλητικό χώρο. Ξεκινάμε λοιπόν με την εφημερίδα Sport Day. Βλέπουμε στη Sport Day με μεγάλο τίτλο «Δεν πάει πουθενά». Μετά την κούπα, ο Γιάννης Αναστασίου έκανε ένα ακόμα δώρο στον κόσμο του Παναθηναϊκού. Τη βεβαιότητά του για την παραμονή του Μάρκους Μπέργκ στο Τριφύλι εξέφρασε ο προπονητής του ΠΑΟ και χαρακτήρισε ευτυχία το γεγονός ότι ο Σουηδός παίζει μπάλα στην Ελλάδα. Ενώ παρακάτω βλέπουμε για τον Ολυμπιακό. Δυνατά και πυρεώτικα, πάνω από 5.000 κόσμου στον ΟΛΠ, στην παρουσίαση των υποψηφίων του συνδυασμού του Γιάννη Μόραλη. Τα ψέματα τελειώνουν. Φτάνει η μιζέρια, η ανεργία και η υποβάθμιση. Αλλάζουμε τον Πειραιά, το λιμάνι της καρδιάς μας. Να αισθανθούμε ξανά περήφανοι πυρεώτες. Πάμε δυνατά, πάμε πυρεώτικα. Το μήνυμα του κύρου Μαρινάκη και ο Νικοπολίδης είναι επίσης υποψήφιος σύμβουλος στο υπερκομματικό ψηφοδέλτιο. Περνάμε τώρα στην Goal News, όπου βλέπουμε ο Παναθηναϊκός έχει ήδη ξεκινήσει το τσεκάρισμα παικτών για να καλύψει τα φετινά κενά και να αποκτήσει βάθος για τη νέα σεζόν. Θέσεις, 4 και 1 θέσεις μάλλον, οι πράσινοι ξεψαχνίζουν την αγορά για δεξί μπακ, κεντρικό αμυντικό, αμυντικό και κεντρικό χαφ, καθώς και αριστερό μπακ. Σε άμεση συνάρτηση, μάλλον οι προσθήκες με τους δανεικούς Σίντελφελντ και Άμπεϊτ, τι ισχύει για Γκάλο και Γκαλίτσιο. Παρέδωσε την έκθεσή του στον Ταμπίζο Αναστασίου για το υπάρχον υλικό. Καμία απόφαση πριν από το τέλος των play-off, διαβάζουμε σήμερα στην Goal News. Ενώ στο φως των σπορ βλέπουμε 7 ψυχος. Είναι ο κεντρικός τίτλος. Μεγάλη νίκη 3-2 επί μεγάλου αντιπάλου με φοβερή ανατροπή. Ψυχάρα ο Ολυμπιακός έκανε τη μεγάλη ανατροπή 3-2 στο πρώτο τελικό των play-off. Έχανε 1-2 σετ και 5-10, 8-3 στο τέταρτο. Οι παίκτες του είχαν αδειάσει από ενέργεια και ο τραυματίας Μπόμπι Γιορτάνοφ ήταν στα πιτς, διαβάζουμε. Ενώ δεξιά βλέπουμε άνοιξε πανιά ο Πειραιάς νικητής.
του υποψηφίου δημάρχου Γιάννη Μόραλη. Πλήθος κόσμου λοιπόν χθες στην επίσημη παρουσίαση του όλου του συνδυασμού. Πάμε δυνατά, πάμε πυραιώτικα, ήταν το μήνυμα του κύριου Μαρινάκη. Εκεί βρισκόταν και ο Σωκράτης Κόκαλης. Περνάμε στην πράσινη. Και διαβάζουμε, μένει ο Μπέρκ, έρχονται τέσσερις παικταράδες. Δεν το κουνάει ο Σουηδός Κίλερ, κεντρικός αμυντικός, δεξί μπακ, αμυντικός μέσος και δεκάρι, οι κινήσεις που θα κάνουν πανίσχυρο το τριφύλι. Όλα τα μεταγραφικά πλάνα μόνο από την πράσινη. Το κύπελο ήταν μόνο η αρχή. Χωρίς ταβάνι, ο Παναθηναϊκός του Αναστασίου. Τι είπε για το αναξιόπιστο πρωτάθλημα, μπορεί να διαβάσει κανείς τις απαντήσεις σήμερα στην πράσινη. Ενώ στην ώρα των σπορ, βλέπουμε την τεράστια αίσθηση, η παρουσίαση του συγκλονιστικού τόμου των 703 σελίδων για τα 90 χρόνια της ΑΕΚ, της ιστορίας της Ένωσης. ΑΕΚ που τιμάει την ιστορία της έφτιαξε ο Μελισανίδης. Ενώ ο Τίγρης λέει, ένα είναι σίγουρο πως το γήπεδο θα γίνει λοιπόν. Ενώ παραπάνω διαβάζουμε πολύ ζεστή για Λάζοβιτς, κερδίζει συνεχώς έδαφος ο διεθνής Σέρβος επιθετικός της Παρτιζάν. Αύριο, ευρεία μεταγραφική σύσκεψη της ΑΕΚ για να πάρθουν αποφάσεις για παίκτες που έχουν ήδη τσεκαριστεί, αλλά και για να προγραμματιστούν οι επόμενες κινήσεις. Ακόμα ένας φόρος από τη χώρα του πρώην Ανατολικού Μπλοκ βρίσκεται στη λίστα της Ένωσης. Στον πρωταθλητή τώρα. Βλέπουμε οι σκάουτερ του Ολυμπιακού σε ρόλο ελευθέρων σκοπευτών. Λαχία από την Ουκρανία. Ποιους παίκτες προσφέρει η κρίση. Βελόσο και Εντουάρντο πρώτοι στα υπόψη. Ο Μίτσελ τσεκάρει πάλι τους δανεικούς και το τελευταίο τεστ με τη Λιβαδιά. Ενώ δεξιά βλέπουμε τις μεταγραφές, γυρίζει η Νάπολη για τον Μανολά. Δυνομικά είναι επίσης και η Μπεσίκτας για Χολέμπας. Περνάμε τώρα στον Γαύρο, όπου βλέπουμε πρώτη επιλογή Ολυμπιακός, ξεκάθαρη απάντηση του Πουλίδου στην Crystal Palace που του κατέθεσε επίσημη προσφορά. Σφίνα και η πολύ πλούσια τσίβα του Μεξικού, αλλά ο νεαρός Γκολτζής θέλει Ευρώπη και Champions League. Ενώ αριστερά βλέπουμε την χθεσινή συνάντηση στον Όλπ. Δηλώσεις του κύριου Μόραλ λέει, ενώνουμε δυνάμεις, υπηρετούμε ιδέες, φέρνουμε νίκες. 5.000 κόσμος έστειλε μήνυμα. Αλλάζει ο Πειραιάς, χαμός στην παρουσίαση των υποψηφίων του συνδυασμού Πειραιάς νικητής. Έχει και διάφορες φωτογραφίες από την χθεσινή συγκέντρωση. Στη Live Sport τώρα βλέπουμε πως έχει μια αποκάλυψη όλη η συμφωνία του κορυφαίου Φορ στην Ελλάδα με τον ΠΑΟ. Αυτό είναι το συμβόλαιο του Μπέργκ. Τα μπόνους για κατάκτηση πρωταθλήματος και συμμετοχή σε ομίλους του Champions League και του Europa League. 12,5% παίρνει σε περίπτωση μεταγραφής του μόνο, ενώ μόνο 10.000 ευρώ το πριμ του κυπέλου. Ο Αναστασίου στους παίκτες δήλωσε πως στο χέρι σας είναι η πρωτιά για τα play-off. Αυτά τα νέα και από τη Live Sport και θα κλείσουμε με τη Γάτα, όπου βλέπουμε 13 παιχνίδια στο κουπόνι και μόνο αποδεκτό το μεγάλο μάτς Bayern και Real. Τα γκολ φέρνουν κέρδη. Τρεις επιλογές με τον αριθμό των τερμάτων στο σύστημα, το πιθανό Χ και δύο άσοι από την Αγγλία και τη Σουηδία. Αυτά ήταν τα νέα και από τον αθλητικό χώρο. Να δούμε όμως τώρα και μερικά πρωτοσέλιδα από την ηλεκτρονική μας εφημερίδα zoogla.gr. Βλέπουμε λοιπόν στο πρώτο πρωτοσέλιδο, απάτη εκατομμυρίων, σατανικό ζευγάρι εξαπατούσε ανυποψία στους πολίτες με τη μέθοδο της μεγάλης κληρονομιάς. Βίντεο και συνεντεύξεις μπορεί να βρει κανείς για αυτό το ζήτημα. Εκβιάζουν τα θύματα ακόμα και μέσα από τη φυλακή. Μερικές από τις αποκαλύψεις που έγιναν χθες στην χθεσινή εκπομπή «Κίτρινος τύπος». Περνάμε όμως τώρα στο επόμενο πρωτοσέλιδο. Επιχείρηση χειροπέδες βλέπουμε εδώ. Αγουδήμος, Μαρτίνης, Παπαδημητρίου και Βούρος συνελήφθησαν για χρέη στο δημόσιο. Όλες οι λεπτομέρειες μπορείτε να τις βρείτε στο συγκεκριμένο πρωτοσέλιδο για αυτή την υπόθεση. Ενώ θα πάμε τώρα και στο επόμενο, το οποίο περιγράφει την χθεσινή τραγωδία για στο Λούνα Πάρκ, όπου λέει τραγωδία μέσα από τα μάτια του πατέρα, σοκάρει κατάθεση του 45χρονου για το δυστύχημα στο Λούνα Πάρκ του Ελληνικού. Βίντεο και φωτογραφίες υπάρχουν ωστόσο. Ποινική δίωξη στον ιδιοκτήτη και τους υπαλλήλους του πάρκου. Δεν είχε εκδοθεί άδεια λειτουργίας από τον Δήμο Ελληνικού. Αυτά λοιπόν και από τα έως τώρα πρωτοσέλιδα από το zoogla.gr. Θα περάσουμε τώρα σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.
Νιώθετε άβολα με το σώμα σας? Υποδεχτείτε την τεχνολογική επανάσταση στην καταπολέμηση της κυταρίτιδας. Νέο καλσόν Nanobionic Anti-Celluline. Μετατρέπει τη θερμική ενέργεια που εκπέμπει το ανθρώπινο σώμα σε άπουπέρυθρες ακτίνες και τις επιστρέφει πίσω σε αυτό. Αποτέλεσμα, μείωση της εμφάνισης της κυταρίτιδας, λία και καλή γραμμή εμφάνιση. Αγαπήστε ξανά το σώμα σας με το νέο καλσόν Nanobionic Anti-Celluline. Find4me.gr, ο επαγγελματικός κατάλογος επιχειρήσεων, προϊόντων, υπηρεσιών. Η πλατφόρμα γενικών αγγελιών. Το εργαλείο κατασκευής ιστοσελίδων. Διαφημίστε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας. Εποφεληθείτε από τις καινοτόμες υπηρεσίες που προσφέρουμε, καθώς εάν μέχρι τώρα δεν έχετε αποκτήσει δική σας ιστοσελίδα, τώρα πλέον μπορείτε, μέσω της πλατφόρμας find4me.gr. Find4me.gr, η νέα πολυκάναλη πλατφόρμα του Zoomla.gr. Επιστρέψαμε από το διαφημιστικό μας διάλειμμα. Πάμε τώρα να δούμε μία απάτη εκατομμυρίων. Αυτό το θέμα συζητήθηκε στην χθεσινή εκπομπή «Κιτρινός τύπος» του Μάκη Τριανταφυλόπουλου. Συγκλονίζουν λοιπόν οι μαρτυρίες ανθρώπων που στο παρελθόν έπεσαν στα δίκτυα φυλακισμένων πλέον, οι οποίοι επικαλούμενοι μια δήθεν τεράστια περιουσία είχαν καταφέρει να εξαπατήσουν πολλούς πολίτες. Πρόκειται για το διαβόητο ζευγάρι που ισχυριζόμενο πως έχει μια σχολάζουσα κληρονομιά ύψους 120 εκατομμυρίων ευρώ, υφάρπαξε από τα θύματά του συνολικά πάνω από 5 εκατομμύρια ευρώ. Να δούμε όμως μερικά αποσπάσματα από την χθεσινή εκπομπή «Κιτρινός τύπος». Σήμερα κλείνουμε τον κύκλο των εκπομπών αυτής της χρονιάς. Είναι η τελευταία μας εκπομπή, γιατί έπονται εκλογές και όπως γνωρίζετε, εμείς συνήθως στην περίοδο των εκλογών είμαστε κομμένοι για να κάνουμε εκπομπές. Θυμάστε τι γινόταν χρόνια πριν. Ή, εν πάση περιπτώσει, δεν έχουμε εκπομπή. Στην περίπτωση αυτή, δεν θα κάνουμε εκπομπές, διότι τελειώναμε τέλος Μαΐου, τέλη Μαΐου, τώρα θα τελειώσουμε πριν αρχίσει η προεκλογική περίοδος, γιατί αυτού του είδους οι εκπομπές που γίνονται από τα κανάλια, με τα ωράρια, με το πρόσωπα, με το πότε θα βγουν, ποιοι θα βγουν, πόσες φορές έχουν εμφανιστεί, για μας δεν έχει ενδιαφέρον. Είναι μια υπόθεση χαμένη. Ό,τι έχει να βγάλει ο δημοσιογράφος, το βγάζει τα προηγούμενα χρόνια. Στις τετραετίες δηλαδή που προηγούνται από τις εκλογές, είτε είναι κοινοβουλευτικές, είτε είναι ευρωεκλογές, είτε είναι περιφερειακές, δημοτικές, για την αυτοδιοίκηση. Τώρα συμπίπτουν βέβαια, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Βεβαίως είναι και απόφαση του καναλιού. Και ως τέτοια απόφαση είναι σεβαστή, διότι πρέπει να παρελάσουν από τέτοιου είδους εκπομπές οι προσκεκλημένοι και τα πρόσωπα αυτά, τα πολιτικά, υποψηφιότητες δηλαδή των διαφόρων κομμάτων. Θεωρώ ότι είναι πληκτικό κάτι τέτοιο. Εμένα τουλάχιστον προσωπικά δεν με αφορά, δεν με ενδιαφέρει, δεν έχει κανένα νόημα να βγαίνουν υποψήφοι και να λέει ο καθένας τα δικά του, ας πούμε, χωρίς να υπάρχει αντιπαράθεση, χωρίς να υπάρχει θέμα, χωρίς, εν πάση περιπτώσει, να υπάρχει κάτι το οποίο, βάσει το οποίο αντιπαρατηθέμενα τα πρόσωπα θα δείξουν τον πολιτικό τους χαρακτήρα. Αυτή είναι η άποψή μου και των συνεργατών μου, επομένως. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα και θα συνεχίσουμε από το Σεπτέμβριο. Τέλη Σεπτεμβρίου συνήθως αρχίζουν οι τηλεοπτικές σεζόν. Ωστόσο, κάποιες εκπομπές θα τις βγάλουμε από την τηλεόραση του zoomla.gr, γιατί η δική μας τηλεόραση εδώ πέρα έχει την δυνατότητα να κάνει άλλου είδους επιλογές. Δηλαδή, να βγάλει εκπομπές που θα έχουν, που πιθανόν να έχουν νόημα. Από αυτήν την έννοια το λέω. Ακόμη και η φαντασία του πιο ταλαντούχου αστυνομικού συγγραφέα δεν θα μπορούσε να συλλάβει το μέγεθος και τη διάρκεια μιας απάτης η οποία οδήγησε σε οικονομική καταστροφή δεκάδες ανυποψίαστα θύματα.
πρωταγωνιστές της απίστευτης ιστορίας είναι δύο κατάδικοι που γνωρίστηκαν στη φυλακή και έγιναν ζευγάρι. Ο λόγος για τον Ηλία Ξημεράκη και την Κυριακή Κάλφα, που επικαλούμενοι μια αμύθιτη περιουσία που θα έρθει από μια σχολάω στο κληρονομιά, εξαπατούσαν συμπολίτες μας, καταφέροντας να εφαρπάξουν πάνω από 5 εκατομμύρια ευρώ. Το κόλπο ήταν απλό. Η Κυριακή Κάλφα, με τη βοήθεια του συντρόφου της, προσέγγιζε τα θύματά της και ισχυριζόταν ότι είναι η μοναδική κληρονόμος της αμύθιτης σχολάουσας κληρονομιάς της ελληνοεβραίας Μον Χατζηλαζάρου, η περιουσία της οποίας ανέρχεται σε 25 δισεκατομμύρια δραχμές, ράβδους χρυσού και 21 ακίνητα στην Αθήνα. Όπως όμως αποδείχθηκε και των υστέρων, η Κυριακή Κάλφα δεν είχε καμία απολύτως δικαιοδοσία στην περιουσία, με αποτέλεσμα να ασκηθεί εναντίον της ποινική δίωξη για απάτη εις βάρος του δημοσίου. Βέβαια, το παραπάνω γεγονός δεν εμπόδισε το ζεύγος να κινείται σε κύκλους στο Βορείο Προαστίων και με δόλωμα την εκκρεμή αυτή περιουσία να επιλέγει προσεκτικά τα θύματά του. Χρειαζόμαστε λίγα χρήματα για την εφορία και για άλλους διεκπεραιωτικούς λόγους ώστε να κατοχυρώσουμε την κληρονομιά. Δανείστε τα μας και θα τα πάρετε στο πολλαπλάσιο. Ήταν το βασικό επιχείρημα στους νέους και ανίδιους φίλους τους, από τους οποίους, αφού κέρδιζαν την εμπιστοσύνη, τους απομυζούσαν ακόμα και το τελευταίο διαθέσιμο ευρώ. Όταν ο χρυσός της κληρονομιάς δεν θάμπωνε αρκετά τα ανυποψία στα θύματα, το επόμενο κόλπο του ζεύγους ήταν η εκμετάλλευση του ανθρώπινου θυμικού. Έχοντας χάσει το γιο της σε τροχαίο, η Κυριακή Κάλφα δεν δίσταζε να βάζει τα κλάματα δημοσίως, επιδιώκοντας να κερδίσει τη συμπάθεια των ανθρώπων. Μάλιστα, πολλούς από τους φίλους που επέλεγε είχαν μια αντίστοιχη τραγική οικογενειακή ιστορία και έτσι έρχονταν πιο κοντά. Με τον έναν ή τον άλλον τρόπο, το ζευγάρι κατόρθωσε να αναπτύξει υψηλές φιλίες και με τα παραπάνω προσχήματα να αποκομίσει ποσά που συνολικά ξεπερνούν τα 5 εκατομμύρια ευρώ. Όπως όλα όμως τα αστυνομικά μυθιστορήματα, και αυτό έλαβε τέλος όταν οι αρχές αποφάσισαν με καθυστέρηση πολλών μήνων να εκτελέσουν τα εντάλματα σύλληψης που εκκρεμούσαν για τον Ηλία Ξημεράκη και την Κυριακή Κάλφα, οι οποίοι είναι πλέον προφυλακισμένοι, καταδικασμένοι ήδη σε περισσότερα από 8 χρόνια κάθριξης, ενώ μέσα στους επόμενους μήνες αναμένεται να γίνουν δεκάδες δίκες με αυτούς κατηγορούμενους για διάφορα κακουργήματα. Τώρα, εσείς πώς πέσατε στα... Εγώ με βιοτέχνη έχω κατάστημα στο Άγιο Στέφανο, κουφό με τα αλουμίνια και τέτοια. Πήγα στο μαγαζί που παραγγείλαν κάποια ρολά εκεί πέρα, πήγα, τα έβαλα 2007. Τα έβαλα, πόσο κάνω, τόσα παρτά. Τι ωραίοι πελάτες είναι αυτοί. Συνεπείς. Χαθήκανε εκτοτε. Αυτός ήρθε όμως. Αυτοί μάλλον πρέπει να ήταν στον Κορυδαλό. Το 2010 ήρθαν και ανοίξαν το κομμωτήριο αυτό που έδειχνε εκεί πέρα που νοικιάζεται. Ανοίξαν ένα μεγάλο, τεράστιο κομμωτήριο με 20-25 κορίτσια μέσα. Με ξαναβρήκαν, λέει, θέλουμε ένα υπόστιγο, ξέρω, μπροστά στην είσοδο για να μην βρέχεται ο κόσμος όταν έρχεται. Πάει ο γιος μου, τα φτιάχνει, έχω δύο γιους, πήγαν, το φτιάξανε, γυρίζανε, μου λέει, μπαμπά. Αυτή είναι από τις Σέρες, μου λέει, πατριώτης εγώ με τις Σέρες. Σοβαρά, λέω, πάω να τη γνωρίσω. Πάω και αγκαλές, φιλιά, πατρίδα, ξέρω εγώ, να άρχισε να πίνουμε κανένα καφέ, να τρώμε, να κάνουμε. Μα εντάξει, εγώ με χείρο δεν είχα παρέα εκείνο το καιρό, ήμουν μόνος μου, λέω, βρήκα και παρέα. Αυτή την οξύ άρχισε και έμπαινε στο σπίτι. Άρχισε τα παιδιά δώρα, έλα το βράδυ να φάμε, έλα να πιούμε καφέ. Καμιά φορά όταν αργούσα μάκι μου έλεγε, έπαιρνε τηλέφωνο ο κύριος, αυτός ο βλάκας εκεί πέρα, ο κριτικός. Είναι κανένας κριτικός από εδώ. Να το πω τι ώρα είναι. Καλά ρε μαλάκα, άμα δεν έρθει δεν μου βάζει αυτή να φάω. Ρε και καλά, εγώ είμαι το σημαίο πρόσωπο. Ήταν σε καθημερινή βάση, κάθε μέρα είμαστε μαζί. Και όταν με καλούσαν το σπίτι και φάει και κάνει, εγώ δεν μπορώ να φάω πολύ. Και μετά μου έδινε και τα τάπερ για τα παιδιά μου. Τέλος πάντων, δίνει, δημιουργεί ένα κλίμα. Οικειότητα. Μπες μέσα στο σπίτι, όχι μόνο οικειότητα, μα και τα δίνει η μάνα σου τα λεφτά ή σε αυτήν. Στη μάνα σου μπορεί να σκεφτείς γιατί τα δίνω εκεί, τα δίνεις έτσι τα λεφτά. Μπαίνεις με ένα σπίτι, πάντα νοικιάζανε βίλες, μεζονέτες στα Βόρεια Προάστια. Δηλαδή, τώρα πριν φύγουν για Θεσσαλονίκη, που τους πήρε ο κόσμος σαν μπάριζα, είχαν τέσσερα σπίτια νοικιασμένα. Λουτράκι, Εκάλη, αυτό που έδειξε εδώ, πώς του λέγανε εκεί κοντά στο Λοβέρδο ήταν, Κρυονέρι και ένα στο Καμπαδί, το οποίο το έχουν και είναι κρυσφύγητο. Δηλαδή, είναι κάποιος που είναι φυγαδευμένος έξω. Αυτοί μένουν μέσα, ποιος μένει τώρα, αυτοί είναι στον Κορυδαλό. Αυτό στον Κορυδαλό και αυτοί είναι κάπου εκεί στη Θήβα. Μένει η κόρη του μόνο μέσα. Εκεί παίζεται ένα μυστήριο πράγμα, δηλαδή το πήραν, έφτιαχτε το,
Είναι και μια δεκαετία στρέμματα χωράφι. Το πήραν μεσοφτιαγμένο, το φτιάξαν, φτιάξαν πισίνες, κάναν εκκλησίες μέσα. Έδωσε και το όνομα του γιού της στο προκομμένο. Τέλος πάντων, πεθαίνω το παιδί να μην το μελετάμε. Και κάτι παίζεται εκεί μέσα τώρα. Ναι, αλλά οι αφελείς ήσταν εσείς που τους εμπιστευόσασταν μέσα από μια τέτοια διαδικασία. Έτσι, κοίτα, εγώ με το που πήγα, λέω το γιο μου, μόλις μου πει είναι από την πατρίδα μας και ξέρω εγώ, πήγαινε εκεί και. Λέω καλά, τέτοια εποχή ο κόσμος τα κλείνει, 2010 τα μαγαζιά. Αυτοί ανοίγουν τέτοιο μαγαζί. Η γυναίκα του λέει έχει πολλά λεφτά. Δηλαδή το διαδίδουν ότι έχουν πολλά λεφτά. Δεν είναι μόνο αυτά που είπες προηγουμένως, την περιουσία της Ελληνοεβραίας που πήγανε να φάνε, τα 25 δις. Σου λέει έχω 4 μεζονίδες στο Πανόραμα, στη Θεσσαλονίκη. Έχω χωράφια στις Σέρες, έχω χωράφια στη Δράμα. Έχω ένα, πώς μου το λέει, στα Περγαδίκια. Ένα οικόπεδο μου λέει 20 στρέμματα. Το θες, μου λέει, πάθ, μου λέει, θα το κάνω εγώ, δεν το θέλω, μου λέει. Δηλαδή, σε παγίδει με τον τρόπο ότι είναι πάμπλουτη και κάποια στιγμή εκεί που ξαφνικά σε φνιδιά και σου λέει, πώς μου 20.000 γιατί θέλω με τρίτα αύριο και δεν τα έχω. Κάπως έτσι θα πάρει τα πρώτα λεφτά. Εμένα μου τα πήρε για να κάνει 10.000 εγγένεια στο κομμωτήριο. Και μετά μου σκάει το παραμύθι, μου λέει, έχεις 50.000. Λέω, έχω. Λέει, δουλεύουμε με τα 30, γιατί έχω μια κληρονομιά στην Ισπανία και θέλω να κάνω τα χαρτιά μεταφράσει και τέτοια. Και κράτα τα 20, μου λέει, πάνω σου δώσω μια μεζονέτα στο Πανόραμα. Λέω, και πώς θα σου δώσω εγώ τα λεφτά. Μου λέει, πού τι έχεις, μου λέει, χαμούς. Εγώ θέλω να έχω ένα άνθρωπο δικό μου διπλά, ένα φίλο μου. Αυτός να σου πάρει τρόγια, αφού κατορθώνει και παίρνουν έτσι ανώδυνα τα χρήματα τον κόσμο. Τους χρειάζεται η τρόικα, τέτοιους χρειάζεται, δεν τους κλείνεις φυλακή. Εγώ σαν βλάκας πήγα και τα έδωσα. Τα 30. Τα 30 τι τα ήθελε, τα ήθελε. Τα έβγαλε, έκανε ένα απολογισμό εκεί πέρα, 7.000 ο ερμηνέας, 7 ο δικηγόρος, 7 ο... Τι τα ήθελε τώρα, τα ήθελε για να τα αρπάξει από την τσέπη σας. Ναι, αλλά έβγαλε ένα απολογισμό 30.000 για να πάει η Ισπανία να φέρει κάτι εκατομμύρια. Εσείς φάγατε το παραμύθι όμως. Ναι, πήγα και εγώ 2 φορές στην Ισπανία. Και έβλεπα μέσα στο αυτοκίνητο που θα τα κρύψουμε, τα εκατομμύρια. Κοίτα, σκαλά. Πήγατε και στην Ισπανία. Εντάξει, κάθε φορά που σου πήρε τα λεφτά σου, λέει, δώσ' μου 10, δώσ' μου 20, δώσ' μου 30. Και την Τετάρτη, Δευτέρα, την Πέμπτη, ξέρω εγώ, πάνω θα μου έρθουν με τα εκατομμύρια. Αυτά λοιπόν συζητήθηκαν στην χθεσινή εκπομπή Κίτρινος Τύπος με τον Μάκη Τριανταφυλόπουλο. Ολόκληρη την εκπομπή μπορείτε να τη βρείτε στο zoogla.gr. Πάμε τώρα να δούμε μια είδηση τραγωδία που συνέβη το μεσημέρι της Κυριακής σε ένα Λούνα Πάρκ στο Ελληνικό. Δύο αδέρφια ηλικίας 13 και 9 ετών έπαιζαν μέσα σε μια φουσκωτή μπάλα. Όταν φύσηξε πολύ αέρα, η μπάλα παρασύρθηκε με αποτέλεσμα το μεγαλύτερο παιδί να σκοτωθεί και η αδερφή του να είναι σοβαρά τραυματισμένη. Πάμε όμως να δούμε τι κατέγραψε η κάμερα της Ζούγκλας για το συγκεκριμένο περιστατικό. Ναι. Άκουσε ένα δυνατό μπαμ. Δυνατό. Και νόμιζα ότι θα γίνει καμιά καραμπόλα. Βγαίνω να δω καραμπόλα, δεν βλέπω. Βλέπω εδώ να μαζεύεται κόσμο σιγά σιγά, άμεσα. Thank you.
από αέρα. Ανέβηκε και ο γιος μου, πήγε στο μπαλκόνι και ανέβηκε και στην ταράτσα και είδε όλες τέντες και δηλαδή ακούστηκε πολύ. Είχε πράγματι σαν ανεμοστόβιλο εκείνη την ώρα. Κράτησε λίγο βέβαια, δεν ξέρω αν εγώ δεν το είδα, μόνο άκουσα. Αλλά ο γιος μου που βγήκε έξω μου είπε ότι και οι τέντες ταρακουνιόντουσαν όλες από τις πολυκατοικίες και είχε έντονο φόβο. Παρόλο που είναι ψηλά και κοντά στο βουνό, τέτοιο αέρα δεν είχαμε ξανακούσει έτσι τέτοια. Τι να πούμε, είναι κάτι τραγικό. Έχει γίνει ένα ατύχημα που δεν το πιστεύει άνθρωπος. Δύο παιδιά που ήρθαν να παίξουν σε ένα Λούνα Πάρκ να βρούνε το ένα να βρει τραγικό θάνατο. Τα παιδάκια ήταν μέσα στο φουσκωτό το μπαλόνι που είναι μέσα σε μια πισίνα ειδική. Δύο αδερφάκια και ήρθαν να παίξουν και κάποια στιγμή σήκωσε ένα μπουρίνι δυνατό. Το σήκωσε πάνω ο αέρας αυτό το μπαλόνι το φουσκωτό πάνω από τα δέντρα. Το έσκασε κάτω με δύναμη. Και έγινε ό,τι έγινε. Μέσα σε 10 λεπτά ήταν εδώ το ΕΚΑ, δεν άργησαν. Γιατί την ώρα εκείνη παίρνανε πολύ. Παίρναμε και αμνήσια από εκεί, ήταν κόσμος εδώ που έπαιρνε. Εντάξει, ήταν λίγο για τα παιδάκια δύσκολα και για εμάς δηλαδή. Είναι παιδιά και μικρά και ένας λόγος παραπάνω που τρέξαν. Για το συγκεκριμένο πορεστατικό, όπως είδαμε και στην αρχή του βίντεο, έχουν γίνει δύο συλλήψεις των υπαλλήλων του Λούνα Πάρκ καθώς και του ιδιοκτήτη. Οι συλληφθέντες κρατούνται στο αστυνομικό τμήμα Ελληνικού, ενώ εξετάζεται από τις αρχές αν τηρούνταν οι κανόνες ασφαλείας στο χώρο. Να δούμε όμως τώρα την συνέντευξη του Σταύρου Θεοδωράκη στην τηλεόραση του ΑΠΕΜΠΕ, όπου μεταξύ άλλων δηλώνει πως μόνη διέξοδος είναι ένα εθνικό σχέδιο δράσης. Να κάτσουν οι πολιτικοί κάτω, να δουλέψουν, να μην έχουν έτοιμες λύσεις από το εξωτερικό, είτε με τη μορφή των μνημονίων, είτε με τη μορφή άρνησης των μνημονίων, γιατί και τα δύο είναι λαϊκιστικά. Να δούμε όμως ολόκληρη την συνέντευξη. Κύριε Θεοδωράκη, μπήκατε στον πολιτικό στίβο πριν από 2 μήνες προτείνοντας ένα νέο μοντέλο. Δηλαδή, πολίτες που θα παίξουν το ρόλο, και το διαβάζω, πολιτικού εκτός πολιτικής. Δεν είναι οξύμορο αυτό κάπως? Είναι οξύμορο για αυτούς που πιστεύουν ότι η πολιτική πρέπει να είναι ένα επάγγελμα. Και μάλιστα ένα επάγγελμα αδρά αμοιβόμενο. Εγώ έχω άλλη αντίληψη. Πιστεύω ότι η πολιτική, η νέα πολιτική, και όχι στην Ελλάδα, στην Ευρώπη, σε όλο το δυτικό κόσμο, πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να αλλάξει περιεχόμενο. Και πρέπει η πολιτική να είναι περαστική από την πολιτική. Να επιλέγονται κάποια στιγμή άνθρωποι δημιουργικοί, άνθρωποι οι οποίοι ξέρουν να διοικούν, έχουν γνώση, να υπηρετούν σε πολιτικές θέσεις για 5 χρόνια, για 8 χρόνια το ανώτερο, και μετά να φεύγουν. Πιστεύετε δηλαδή ότι είναι θέμα χρόνου? Είναι θέμα και χρόνου, βέβαια. Γιατί, και χρόνου, αλλά όχι μόνο. Όχι. Αλλά είναι και θέμα χρόνου, γιατί πιστεύω ότι ο άνθρωπος έχει μια τάση, και μας το έχει αποδείξει, τουλάχιστον ο πολιτικός του παρελθόντος, να διαφθείρεται με τον χρόνο. Δηλαδή πιστεύω ότι δεν πρέπει να δώσουμε χρόνο πολύ στους πολιτικούς, να είναι 15 χρόνια, να περηφανεύονται ότι είναι 15 χρόνια στη Βουλή, ότι είναι 10 χρόνια υπουργοί. Όχι. Να αλλάζουν τα πράγματα, να έρχονται νέα πρόσωπα, να λαμβάνουν ευθύνες, να φεύγουν, και νομίζω ότι στη κρίση, στη παγκόσμια κρίση του πολιτικού συστήματος, είναι μια πρόταση η οποία μάλλον μπορεί να βοηθήσει. Βλέπουμε, και σε σχέση με αυτό, βλέπουμε αυτό το νέο αίμα πολιτικών, δηλαδή πολιτών, καταξιωμένων κλπ. Βλέπουμε να έχει γίνει της μόδας. Δηλαδή βλέπουμε κυρίως σε μικρά κόμματα να μπαίνουν στις λίστες άνθρωποι, πολίτες. Εσείς σε τι διαφέρετε? Το θέμα δεν είναι να βάζεις πολίτες στα ψηφοδέλτια. Και θέλω να είσαστε λίγο προσεκτικοί ως προς την αξιολόγηση των προσώπων. Δεν εννοώ εσάς, εννοώ οι άνθρωποι που μελετούν τα ψηφοδέλτια. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Εμείς δεν βάζουμε ανθρώπους που έχουν πτυχία. Δεν βάζουμε ανθρώπους που έχουν μια καλή δουλειά. Βάζουμε ανθρώπους που έχουν συνδυάσει τα πτυχία, τη δουλειά, με μια δράση υπέρ της κοινωνίας. Το θέμα δεν είναι... και οι περισσότεροι. Προφανώς. Εγώ δεν αρνούμαι ότι κάπου μπορεί να υπάρχουν πρόσωπα αξιόλογα. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι το ποτάμι είναι ο μόνος συνδυασμός που έχει αξιόλογους ανθρώπους. Υπάρχουν και άλλοι αξιόλογοι άνθρωποι σε όλους τους συνδυασμούς. Αλλά το θέμα είναι ποιανού μέθοδος είναι αυτή. Ποιος το κάνει εξ αρχής. Ποιος το κάνει με αποφασιστικότητα και με δύναμη. Το ότι τα παλιά κόμματα, ας πούμε, αφού εμφανίστηκε το ποτάμι, είπανε ότι, ενώ στην αρχή λέγανε ότι θα έχουμε κομματικά στελέχη, γιατί έχουμε τα καλύτερα στελέχη, όταν εμφανίστηκε το ποτάμι και έβαλε καινούργιους ανθρώπους μπροστά, τα παλιά κόμματα άρχισαν να βάζουν
και κάποιους από την κοινωνία, να το πω έτσι. Το βάζουν επειδή το πιστεύουν ή το βάζουν απλώς για να κάνουν αντιπερισπασμό στο ποτάμι. Αυτό ας το κρίνει ο πολίτης. Το ποτάμι δεν είναι ένα κόμμα που βασίζεται σε μία σαφή ιδεολογική βάση. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, πώς μπορεί όμως να λειτουργήσει ένα σχήμα άποψης, θέσεων, χωρίς τα βασικά συστατικά ενός και τη δομή ενός κόμματος. Το βασικό στη ζωή, άρα και στα κόμματα και στη πολιτική, είναι οι αρχές. Δεν είναι να λες ότι έχω μια ιδεολογία. Γιατί στο όνομα των ιδεολογιών, ο καθένας μπορεί να πει την οποιαδήποτε βλακεία. Δηλαδή, μπορεί κάποιος, λέγοντας ότι είμαι αριστερός ή ότι είμαι φιλελεύθερος, να λέει πράγματα που δεν έχουν σχέση ούτε με την αριστερά ούτε με τους φιλελεύθερους. Τα έχουμε δει αυτά και τα έχουμε χορτάσει. Το θέμα είναι να έχεις αρχές. Εμείς έχουμε αρχές. Έχουμε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο, έχουμε μια συγκεκριμένη πρόταση προς την ελληνική κοινωνία. Δεν θέλουμε να εντάξουμε αυτή την αρχή, αυτές τις αρχές, σε ένα ιδεολεπτικό πλαίσιο. Αυτό δεν θέλουμε. Ωστόσο, υπάρχει ένα πολιτικό πλαίσιο. Που είναι ξεκάθαρο σε εμάς. Κοινωνία. Εμάς είναι ξεκάθαρο το πολιτικό μας. Το να λες ότι έχω μόνο αρχές όμως και το να μην εντάσσεσαι σε κάποιο συγκεκριμένο χώρο, διότι όπως και να το κάνουμε, αυτό είναι. Δεν είμαστε στον αέρα, κανείς από εμάς δεν είναι στον αέρα. Είναι ένα ζήτημα. Είναι ένα ζήτημα που αφήνει ερωτηματικά, αλλά αφήνει και μία ελευθερία ως προς το αύριο. Δηλαδή, πού θα πάτε αύριο εσείς. Θα συμμαχίσετε με μία κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας. Θα συμμαχίσετε με μία κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Αν είχατε τη δυνατότητα να μου πείτε ποιο θα είναι το εκλογικό αποτέλεσμα αύριο, εγώ θα σας πω με ποιους θα συμμαχίσω. Αλλά επειδή μάλλον δεν μπορούμε να έχουμε τέτοιες μαντικές ικανότητες, αυτή τη συζήτηση πρέπει να την κάνουμε μετά τις ευρωεκλογές και ίσως μετά τις εθνικές εκλογές. Αλλά οι συνεργασίες στη χώρα μας συνήθως βασίζονται στο «μ' αρέσεις, σ' αρέσω» ή «μπορείς να με βοηθήσεις αν σου δώσω δύο θέσεις». Εμείς έχουμε μια άλλη άποψη για τις συνεργασίες. Οι συνεργασίες πρέπει να γίνουν με άλλη αρχή. Με ποια αρχή? Ότι πρέπει να βρούμε τα 20 σημεία που είναι προτεραιότητα για τη χώρα, οι 20 τομές όπως λέμε εμείς. Εμείς έχουμε βρει και θα τις δώσουμε στην ελληνική κοινωνία. Όταν τελειώσουν οι ευρωεκλογές, αυτό το διάστημα γνωριμίας με τον κόσμο, γιατί τώρα έχουμε ευρωεκλογές, μιλάμε για την Ευρώπη. Όταν τελειώσουν οι ευρωεκλογές και πάμε σε εθνικές εκλογές, εμείς θα πούμε τις 20 τομές που προτείνουμε για την ελληνική κοινωνία. Και θα καλέσουμε τα άλλα κόμματα να πούν τις απόψεις τους για αυτές τις 20 τομές. Και εκεί θα φανεί αν μπορούμε να συνεργαστούμε. Αλλά εσείς τοποθετείτε και βλέπετε το ποτάμι ως ρυθμιστή της πολιτικής. Έτσι. Με τους δικούς του όρους. Παίρνω τα λόγια σας και τα βάζω γιατί τα έχω σημειώσει. Αλλά ως μέρος ενός κυβερνητικού συνασπισμού, το ποτάμι αφενός θα αναγκαστεί να συμβιώσει με το παλαιοκομματικό. Όχι. Και δεν θα αναγκαστεί να βάλει και νερό στο κρασί του. Να δούμε και το παράδειγμα της Δημάρ. Όχι, να σας πω. Έχουμε λίγο διαφορετική οπτική για τα πράγματα σε σχέση με τα παλιά κόμματα. Και δεν είναι της ώρας να σας πω λεπτομέρειες, αλλά έχουμε μια συγκεκριμένη πρόταση στο μυαλό μας. Δεν είναι ανάγκη να συμβιώσουμε με το παλαιοκομματικό για να κάνουμε κυβέρνηση συνεργασίας. Μπορούν να υπάρξουν άνθρωποι που θα εκπροσωπήσουν αυτή την προσπάθεια που δεν θα είναι μέρος ενός παλαιοκομματικού συστήματος. Δηλαδή η πρότασή μας, η δική μας, θα είναι συνολική και θα είναι απέναντι στην κοινωνία. Συνομιλητής μας είναι η κοινωνία. Εάν η κοινωνία αποφασίσει και επιβραβεύσει το πρόγραμμά μας αυτές τις 20 τομές στις εθνικές εκλογές, το πρόβλημα θα το έχουν τα άλλα κόμματα. Δεν θα το έχουμε εμείς. Αλλά εμείς δεν θα πάμε να κάνουμε μια κυβέρνηση, ας πούμε με το πρώτο κόμμα που λέγεται Αλφα κόμμα, λέγοντας πάρε τα μισά υπουργεία εσύ, να πάρω εγώ τα μισά υπουργεία για να χορτάσουμε κυβερνητικές θέσεις, καρέκλες, λιμουζίνες και απλώς να λέμε ότι είμαστε μια κυβέρνηση. Έχω άλλο σχέδιο στο μυαλό μου, αλλά θα μου επιτρέψετε να τα πούμε μετά τις εκλογές. Συμφωνώ, αλλά αφήσατε να υπονοηθεί ότι για να θέτετε εσείς τους όρους, ότι εσείς θα είστε, ας πούμε, στη θέση ενός κόμματος αρκετά ισχυρού που να θέλει τους άλλους από δίπλα. Θέλω να είμαι στη θέση ενός ισχυρού κόμματος και φαντάζομαι ότι ο καθένας αυτό θέλει για τον εαυτό του, να είναι αυτός που θα καθορίζει τις εξελίξεις, αλλά αυτό θα αποφασίσει ο κόσμος. Γιατί ο κόσμος μπορεί σε ευρωεκλογές να διαψεύσει τις δικές μας εκτιμήσεις, να μην πάμε τόσο καλά και να μην έχουμε τη δυνατότητα
να γίνουμε η μαγιά του νέου πολιτικού σκηνικού. Το σχέδιό μας όμως είναι να γίνουμε η μαγιά. Ως τρίτο κόμμα δηλαδή εσείς δεν θα βλέπατε μια συμμαχία με τη Νέα Δημοκρατία ή το ΣΥΡΙΖΑ. Σας είπα, αυτό το καθορίζει η ψήφος του ελληνικού λαού, έτσι. Αλλά το ότι να συνεργαστείς με τη Νέα Δημοκρατία με το ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να έχει διαφορετικές εκφράσεις. Το ένα είναι, δώσου μου και εμένα δύο υπουργεία να συνεργαστώ με τον. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι και ένα πρόγραμμα. Και υπήρξε πρόγραμμα σε οποιαδήποτε συνεργασία στην Ελλάδα. Υπήρξε κάποια προεκλογική κουβέντα του Σαμαρά με τον Βενιζέλο και του Κουβέλη που κατέληξε σε ένα πρόγραμμα συνεργασίας. Αυτά είναι αστεία πράγματα. Ο Σαμαράς έλεγε άλλα, ο Βενιζέλος έλεγε άλλα, ο Κουβέλης έλεγε άλλα και τους ένωσε η καρέκλα, τους ένωσε η κυβέρνηση. Όχι μόνο αυτό, και μια κατάσταση η οποία ήταν αρκετά δύσκολη. Προφανώς. Και σε μεγάλο βαθμό αφόρητη. Προφανώς. Αλλά έπρεπε να είχαν την ευαισθησία, επιτρέψτε μου, και τη δημοκρατική ευαισθησία να τα συζητήσουν αυτά και λίγο προεκλογικά. Γιατί η Ελλάδα δεν έπεσε στο βάραθρο που έπεσε αμέσως μετά τις εκλογές, είχε ήδη πέσει. Αλλά ποια ήταν η επιλογή των ανδρών, είναι να λένε τρία διαφορετικά πράγματα, ο καθένας, άσπρο, μαύρο, κόκκινο, εντελώς διαφορετικά πράγματα, και μετά να λένε για τη σωτηρία της χώρας συνεργαζόμαστε. Γι' αυτό δεν ήταν και πιστικό για την κοινωνία. Ήταν μια πράξη ευθύνης η συνεργασίας τους, επειδή ήμασταν στο παραπέντε μιας μεγάλης καταστροφής, αλλά η προηγούμενη συμπεριφορά τους ήταν μια ανεύθυνη συμπεριφορά. Πιστεύετε στο success story της κυβέρνησης? Θα ήθελα να χρησιμοποιούμε ελληνικούς όρους που λένε και κάτι στον κόσμο. Δεν το λέω για εσάς. Τα προεκλογικά. Δεν το λέω για εσάς. Σαφώς, δε. Το λέω κυρίως για τους κυβερνητικούς και άλλους που προσπαθούν με κάποιες έτσι ωραίες λέξεις, έχω δει και αφίσες με ξένες λέξεις, να τονίσουν ότι αλλάζουμε εποχή. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Η κυβέρνηση πέτυχε μερικά πράγματα, όντως. Και θα ήταν καλό η αξιωματική αντιπολίτευση να το αναγνωρίσει αυτό. Όπως θα ήταν καλό αύριο η Νέα Δημοκρατία να αναγνωρίσει αν κάνει κάτι θετικό ο Θεοδωράκης ή ο ΣΥΡΙΖΑ. Πρέπει δηλαδή να αρχίσουμε να αναγνωρίζουμε ότι δεν έχουμε την παντοκρατορία των γνώσεων και ότι κάποιοι κάνουν κάποια πράγματα που μπορεί να είναι και ωφέλιμα. Θα παραμείνουμε στο χώρο της πολιτικής και θα δούμε τι δήλωσε ο υποψήφιος δήμαρχος Πειραιά, Θοδωρής Δρίτσας. Είπε μεταξύ άλλων, ο Πειραιάς είναι θρύλος από μόνος του και στόχος μας είναι να τον κάνουμε την αυαρχίδα της ανασυγκρότησης της χώρας μας. Να δούμε όμως τις ακριβείς δηλώσεις του στο επόμενο βίντεο. Κύριε Δρίτσα, καλημέρα σας. Ευχαριστούμε που μιλάτε στο Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Και θα ήθελα να σας ρωτήσω καταρχάς, βρισκόμαστε στον Πειραιά, ένα λιμάνι που από πύλη της Αθήνας, ένας χώρος με πάρα πολλές δυνατότητες και αναπτυξιακές και για τη ζωή των ανθρώπων του, έχει γίνει αυτό που εσείς έχετε χαρακτηρίσει ένα λιμάνι της αγωνίας. Εσείς λάβατε μια γενναία πολιτική απόφαση να παραιτηθείτε από βουλευτής και να διεκδικήσετε τη θέση του Δημάρχου του Πειραιά για να αλλάξετε τι και πώς. Κύριε Δάβο, σας καλωσορίζουμε στις γειτονιές του Πειραιά και ευχαριστούμε το Αθηναϊκό Πρακτορείο που για πρώτη φορά δίνει φωνή στο λαϊκό κόσμο της πόλης. Στην Αγιά Σοφιά σήμερα, εδώ μπορούμε να μιλήσουμε για τον Πειραιά που πραγματικά έχει την ιστορία του, όχι μόνο στο λιμάνι, όχι μόνο στο κέντρο, αλλά σε κάθε γειτονιά, σε κάθε στενό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι είστε σήμερα εδώ μαζί μας. Ο Πειραιάς είναι λιμάνι της αγωνίας, αλλά είναι και λιμάνι της προοπτικής, λιμάνι της ελπίδας. Εγώ δεν έχω παραιτηθεί από βουλευτής ακόμα. Διεκδικούμε ακριβώς να γίνουμε όχι μόνο ως προσωπική επιλογή, αλλά ως επιλογή πάρα πολλών ανθρώπων στον Πειραιά, η νέα σελίδα στην ιστορία της πόλης. Και είμαστε αισιόδοξοι και πραγματικά ο Πειραιάς μπορεί να αλλάξει σελίδα. Στηριζόμαστε στις μεγάλες δυνατότητες της πόλης μας. Γνωρίζουμε την πόλη μας, ξέρουμε την ιστορία της, ξέρουμε κάθε πέτρα που πατάμε, γιατί γεννηθήκαμε εδώ, μεγαλώσαμε εδώ, είμαστε Πειραιώτες και Πειραιώτισσες και ξέρουμε και τον καημό και τις ανάγκες.
Η πόλη μας αξίζει να γίνει η ναυαρχίδα της ανασυγκρότησης της χώρας μας. Και αυτό έχει να κάνει με το λιμάνι, έχει να κάνει με το παραδοσιακό εμπόριο και την κεντρική αγορά, έχει να κάνει με πάρα πολλές δραστηριότητες που αναπτύσσει η παραδοσιακή βιοτεχνία στην πόλη, αλλά έχει να κάνει και με τις γειτονιές του. Ο λαϊκός κόσμος και οι λαϊκές ανάγκες είναι ταυτότητα για τον Πειραιά. Άλλωστε και η πειραιώτικη Μπέσα στις λαϊκές γειτονιές του Πειραιά έχει ατσαλωθεί. Ωστόσο βλέπουμε ότι το πολιτικό παιχνίδι, η πολιτική σκακέρα, σε αυτή τη δεδομένη στιγμή που ο Πειραιάς χρειάζεται δυνάμεις πραγματικές της αλλαγής, βλέπουμε να έχει αλλάξει. Βλέπουμε να μπαίνουν νέα δεδομένα μέσα σε ένα παιχνίδι που από πλευρά πολιτική, από πλευρά αναπτυξιακή, από πλευρά μιας βελτίωσης της δεδομένης κατάστασης, πού μπορούν να οδηγήσουν και τι λύσεις μπορεί να δώσει η αριστερά γι' αυτό. Κύριε Δάβο, η συγκυρία αναδεικνύει ένα μεγάλο αίτημα αλλαγής. Δικαιοσύνη, ανθρωπιά, ειλικρίνεια, εντιμότητα και σχέδιο. Γνώση και σχέδιο. Νομίζω ότι αυτά τα έχει εκτιμήσει η πειραϊκή κοινωνία, είναι έτοιμη να μπει μπροστά, οι δυνάμεις της πόλης να μπουν στο προσκήνιο και μπορώ να σας το πω, δεν χρειάζεται να έχουμε, χωρίς να κινδυνεύουμε να κατηγορηθούμε ότι έχουμε μια έπαρση, η προσπάθεια αυτή, η συστράτευση των πολιτών του Πειραιά γύρω από την δική μου και τη δική μας υποψηφιότητα έχει ταράξει νερά. Και πράγματι διεκδικούμε το Δήμο Πειραιά. Αυτό δημιούργησε ανασχετικούς μηχανισμούς και έχουμε νέα σχήματα που κατεβαίνουν στην πόλη ξαφνικά από το πουθενά, χωρίς να έχουν ασχοληθεί ποτέ με την πόλη και με τα προβλήματά της, χωρίς να έχουν καταθέσει την ψυχή τους, τη γνώση τους, την άποψή τους, χωρίς να έχουν δεσμευτεί σε τίποτα, για να δημιουργήσουν ανάχωμα σε αυτό που πραγματικά διαμορφώνεται. Είναι μια πολύ αισιόδοξη πραγματικότητα. Η πόλη ξεσηκώνεται, θα το πω έτσι. Δημιουργούνται νέα δεδομένα. Δεν φοβόσαστε ότι ουσιαστικά αυτές οι νέες πρωτοβουλίες που βασίζονται περισσότερο σε έναν ψυχισμό διαφορετικό, όχι στην πολιτική συνείδηση των Πειραιωτών, αλλά σε έναν δικό τους ιδιαίτερο άλλο ψυχισμό που βασίζεται σε μη πολιτικά κριτήρια, θεωρείτε ότι ενδεχομένως να έχει αρνητικές συνέπειες, όχι μονάχα για τη διεκδίκηση του Δήμου, αλλά για την περαιτέρω ανάπτυξη της περιοχής, που βρισκόμαστε σε ένα μνημονιακό, ας το πούμε, όπως και εσείς ορίζετε και καταγγέλλετε, βρισκόμαστε σε μια μνημονιακή πολιτική, δημοτική πολιτική, που κατ' εσάς θα πρέπει να αλλάξει και να διαφοροποιηθεί. Εδώ τα πράγματα είναι σκληρά και δύσκολα, αλλά ταυτόχρονα ανοίγονται νέες προοπτικές. Οι Πειραιώτισσες και οι Πειραιώτες έχουν γνώση. Γνωρίζουν τα πράγματα, γνωρίζουν πρόσωπα και πράγματα. Δεν θα παραπλανηθούν. Και ξέρετε κάτι, έχουμε ανάγκη να αντιμετωπίσουμε τα επίγοντα ζητήματα, τα κλειστά μαγαζιά, τους ανέργους, τα παιδιά που εγκαταλείπουν το σχολείο, τα παιδιά που δεν μπορούν να βρουν θέση σε παιδικό σταθμό. Θα πάμε τώρα σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Εσείς μείνετε στην τηλεόραση της Ζούγκλας και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.
Νιώθετε άβολα με το σώμα σας? Υποδεχτείτε την τεχνολογική επανάσταση στην καταπολέμηση της κυταρίτιδας. Νέο καλσόν Nanobionic Anti-Celluline. Μετατρέπει τη θερμική ενέργεια που εκπέμπει το ανθρώπινο σώμα σε άπο υπέρυθρες ακτίνες και τις επιστρέφει πίσω σε αυτό. Αποτέλεσμα: μείωση της εμφάνισης της κυταρίτιδας, λία και καλή γραμμή εμφάνιση. Αγαπήστε ξανά το σώμα σας με το νέο καλσόν Nanobionic Anti-Celluline. Findforme.gr, ο επαγγελματικός κατάλογος επιχειρήσεων, προϊόντων, υπηρεσιών. Η πλατφόρμα γενικών αγγελιών. Το εργαλείο κατασκευής ιστοσελίδων. Διαφημίστε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας. Εποφεληθείτε από τις καινοτόμες υπηρεσίες που προσφέρουμε, καθώς εάν μέχρι τώρα δεν έχετε αποκτήσει δική σας ιστοσελίδα, τώρα πλέον μπορείτε, μέσω της πλατφόρμας findforme.gr. Findforme.gr, η νέα πολυκάναλη πλατφόρμα του Zoomla.gr. Επιστρέψαμε από το διαφημιστικό μας διάλειμμα. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε με διεθνείς εξελίξεις. Θα πάμε στην Ουκρανία, όπου εκατοντάδες φιλορώσοι στον Ντόντζεσκ της ανατολικής πλευράς της χώρας εισέβαλαν σε τηλεοπτικό σταθμό, απαιτώντας να αρχίσουν να προβάλλονται και πάλι τα ρωσικά κανάλια. Η Ουκρανική κυβέρνηση τον περασμένο μήνα μπλόκαρε την μετάδοση όλων των ρωσικών καναλιών στη χώρα, υποστηρίζοντας ότι κάνουν προπαγάνδα υπέρ της Ρωσίας. Να δούμε όμως το σχετικό βίντεο. Εκατοντάδες φιλορώσοι στον Ντόνετσκ εισέβαλαν σε τηλεοπτικό σταθμό, απαιτώντας να αρχίσουν να προβάλλονται και πάλι τα ρωσικά κανάλια. Η Ουκρανική κυβέρνηση τον περασμένο μήνα μπλόκαρε τη μετάδοση όλων των ρωσικών καναλιών στη χώρα, υποστηρίζοντας ότι κάνουν προπαγάνδα υπέρ της Ρωσίας. Όσοι βρέθηκαν εκεί φώναζαν υπέρ της διεξαγωγής δημοψηφίσματος για απόσχηση. Στο Σλαβιάνσκ αφέθηκε ελεύθερος για ιατρικούς λόγους ένας από τους 8 Ευρωπαίους παρατηρητές που κρατούνται όμοιροι από φιλορώσους αυτονομιστές. Πρόκειται για Σουηδό που πάσχει από διαβήτη. Στα χέρια των αυτονομιστών βρίσκονται και 3 στρατιώτες των Ουκρανικών Ειδικών Δυνάμεων. Στο Χάρκοβο η αστυνομία επενέβη για να ηρεμήσει τα πνεύματα στην ένταση που επικράτησε όταν συναντήθηκαν φιλορώσοι και φιλοουκρανοί διαδηλωτές. Από τις συγκρούσεις υπήρξαν τραυματισμοί και ζημιές σε αυτοκίνητα που βρίσκονταν στο σημείο. Για την κατάσταση στην Ουκρανία θα επιβληθούν κυρώσεις που πιθανότατα θα γίνουν στη σύνοδο G7 στη Ρωσία. Δεν θα δημιουργήσουν ωστόσο άμεσο πρόβλημα στην οικονομία της, υποστήριξε ο Ρώσος μεγιστάνας Μιχαήλ Χοντροκόφσκι. Να δούμε τι ακριβώς δήλωσε στο επόμενο βίντεο. Οι κυρώσεις που πιθανότατα θα επιβληθούν στη Ρωσία από τη σύνοδο G7 δεν θα δημιουργήσουν άμεσο πρόβλημα στην οικονομία της, υποστήριξε ο Ρώσος πρώην μεγιστάνας Μιχαήλ Χοντροκόφσκι. Οι κυρώσεις δεν θα επηρεάσουν τη Ρωσία άμεσα. Λόγω της τιμής του χρυσού, των συναλλαγματικών αποθεμάτων, των ιδιαιτερωτήτων του συστήματος διανομής ενέργειας, αλλά και των τρόπων που μπορούν να αντικατασταθούν οι προμηθευτές ενέργειας, τα επόμενα 3 έως 5 χρόνια η οικονομική κατάσταση στη Ρωσία θα παραμείνει ίδια, είπε απαντώντας σε ερωτήσεις δημοσιογράφων στο Ντόνετσκ, όπου μετέβη για να δείξει τη στήριξή του στον Ουκρανικό λαό. Σήμερα στο μυαλό των καθημερινών, απλών Ρώσων, ακόμα και των φίλων μου και των συμμαθητών μου, κυριαρχεί άποψη ότι η εξουσία στο Κίεβο κατελήφθη από φασίστες και εθνικιστές. Και επομένως ότι όταν η Ρωσία τους πολεμάει, δεν πολεμάει το λαό της Ουκρανίας, αλλά πολεμάει ενάντια σε εθνικιστές και φασίστες. Είναι λογικό, είπε ο Χοντροκόφσκι, ενώ προσέθεσε ότι κάτι τέτοιο δεν ισχύει.
Στη Νότια Κορέα θα πάμε τώρα, όπου εκεί υπό το βάρος των καταγγελιών για τον τρόπο διαχείρισης της ναυτικής τραγωδίας, ο πρωθυπουργός της χώρας υπέβαλε την παραίτησή του. Οι κραυγές των συγγενών θα με στοιχιώνουν, τόνισε, ο οποίος ανέλαβε την ευθύνη εκ μέρους της κυβέρνησης, διευκρινίζοντας ότι παράλληλα θα παραμείνει στη θέση του μέχρι την εξομάλυνση της κατάστασης. Περισσότερες πληροφορίες στο βίντεο που ακολουθεί. Υπό το βάρος των καταγγελιών για τον τρόπο διαχείρισης της ναυτικής τραγωδίας στη Νότια Κορέα, ο πρωθυπουργός της χώρας υπέβαλε την παραίτησή του. Οι κραυγές των συγγενών θα με στοιχιώνουν, τόνισε συντετριμμένος ο Γιουν Κονγκ Γουόν, ο οποίος ανέλαβε την ευθύνη, διευκρινίζοντας παράλληλα ότι θα παραμείνει στη θέση του μέχρι την εξομάλυνση της κατάστασης. Το πλοίο Σεουόλ βυθίστηκε στις 16 Απριλίου νοτίως της Κορεατικής Χερσονήσου. Οι περισσότεροι από τους 476 επιβαίνοντες ήταν μαθητές και καθηγητές. Μέχρι στιγμής 187 είναι επιβεβαιωμένα νεκροί, ενώ δεκάδες παραμένουν αγνοούμενοι. Και τα 15 μέλη του πληρώματος του μοιραίου πλοίου θα οδηγηθούν ενώπιον της δικαιοσύνης. Άπαντες αντιμετωπίζουν κατηγορίες για εγκληματική αμέλεια και βρίσκονται υποκράτηση. Δύο εβδομάδες μετά το τραγικό ναυάγιο, τα συνεργεία διάσωσης δεν έχουν καταφέρει να ανασύρουν όλους τους εγκλωβισμένους από το κουφάρι του πλοίου, προκαλώντας την οργή των συγγενών. Στο προάβλιο του Δημαρχείου της Σεούλ, εκατοντάδες πολίτες επισκέφθηκαν το προσωρινό μνημείο για τα θύματα. Γράφοντας μηνύματα συλληπιτηρίων και αφήνοντας λίγα λουλούδια, τίμησαν τη μνήμη των νεκρών. Στη ΣΥΠΑ θα πάμε τώρα, όπου εκεί θύματα και σοβαρές καταστροφές άφησαν στο πέρασμά τους οι ανεμοστρόβιλοι που έπληξαν τις κεντρικές και νότιες πολιτείες της Αμερικής. Ο αριθμός των νεκρών αυξάνεται με την ώρα. Οι τοπικές αρχές έχουν τεθεί σε κατάσταση συναγερμού. Να δούμε όμως τι ακριβώς συνέβη στο επόμενο βίντεο. Θύματα και σοβαρές καταστροφές άφησαν στο πέρασμά τους οι ανεμοστρόβιλοι που έπληξαν τις κεντρικές και νότιες πολιτείες της Αμερικής. Ο αριθμός των νεκρών αυξάνεται ώρα με την ώρα. Τα σωστικά συνεργεία καταβάλουν υπεράνθρωπες προσπάθειες να εντοπίσουν επιζώντες. Κατοικίες κατέρευσαν στην πόλη Κουαπάου, βόρειο-ανατολικά της Οκλαχώμα. Οι ανεμοστρόβιλοι έπληξαν επίσης την Νεμπράσκα, το Κάνσας, την Αϊόβα, το Μιζούρι και το Αρκάνσας. Πολύ σοβαρές είναι οι καταστροφές και στην πόλη Baxter Springs, στο Κάνσας. Οι αρχές των πληγισσών περιοχών κάνουν λόγο για μαζικές απώλειες και πολλούς τραυματισμούς. Σπίτια και δέντρα κατέρευσαν, δρόμοι αποκλείστηκαν, υπήρξαν μεγάλες διακοπές στην ηλεκτροδότηση. Οι τοπικές αρχές έχουν τεθεί σε κατάσταση συναγερμού. Στην Ουγγαρία τώρα, χιλιάδες πολίτες τίμησαν την ημέρα μνήμης του Ολοκαυτώματος με πορεία από το κέντρο της Βουδαπέστης σε σιδηροδρομικό σταθμό. Από εκεί, περίπου 600 άτομα επιβιβάστηκαν στο τρένο για να φτάσουν στην Πολωνία και να λάβουν μέρος στην παγκόσμια πορεία των ζωντανών, όπως λέγεται, που ξεκινάει από το Auschwitz και καταλήγει στο Μπριγνεκάου. Φυσικά, τίμησαν τα θύματα του Ολοκαυτώματος. Να δούμε αυτή την πορεία. Χιλιάδες Ούγγροι τίμησαν την ημέρα μνήμης του Ολοκαυτώματος με πορεία από το κέντρο της Βουδαπέστης στο σιδηροδρομικό σταθμό της πόλης. Από εκεί περίπου 600 άτομα επιβιβάστηκαν σε τρένο για να φτάσουν στην Πολωνία και να λάβουν μέρος στην παγκόσμια πορεία των ζωντανών, όπως λέγεται, που ξεκινάει από το Auschwitz και καταλήγει στο Birkenau. Το πρώτο τρένο από τη Βουδαπέστη για το Auschwitz αναχώρησε στις 29 Απριλίου του 1944. Πρέπει να πούμε τις πραγματικές ιστορίες για τους πατέρες και τους παππούδες μας. Μελετώντας την ιστορία μπορούμε να δώσουμε ένα μήνυμα ενάντια στο σημερινό αντισημιτισμό, λέει ο Τζοστ Μπίτνερ, ο ιδρυτής της οργάνωσης Πορείας Ζωής που απαρτίζεται από απόγονους φιλοναζιστών. Η ανταποκρίτρια του Euronews στη Βουδαπέστη μεταδίδει. Η πορεία των ζωντανών διοργανώνεται κάθε χρόνο, αλλά αυτή τη φορά έχει ακόμα μεγαλύτερη σημασία, λόγω της 70ης επετείου από την κατάληψη της Ουγγαρίας από τους Ναζί. Από την άλλη, η σχέση μεταξύ της Ουγγρικής κυβέρνησης και των εβραϊκών οργανώσεων βρίσκεται στο χειρότερο σημείο από ποτέ. Στη Γαλλία θα πάμε τώρα, όπου εκεί σοκ έχει προκαλέσει η καταγγελία μιας Καναδής τουρίστριας ότι έπεσε θύμα βιασμού από 4 αστυνομικούς μέσα στο αρχηγείο των δυνάμεων ασφαλείας του Παρισιού. Μετά την ολοκλήρωση της προανάκρισης, απαγγέλθηκαν κατηγορίες σε 2 αξιωματικούς που αφέθηκαν ελεύθεροι με περιοριστικούς όρους. Θα δούμε όμως τι ακριβώς συνέβη στο βίντεο που ακολουθεί. Σοκ στη Γαλλία έχει προκαλέσει η καταγγελία Καναδής ότι έπεσε θύμα βιασμού από 4 αστυνομικούς μέσα στο αρχηγείο των δυνάμεων ασφαλείας του Παρισιού. Μετά την ολοκλήρωση της προανάκρισης, απαγγέλθηκαν κατηγορίες σε 2 αξιωματικούς που αφέθηκαν ελεύθεροι με περιοριστικούς όρους.
Οι κατηγορούμενοι ανήκουν στο επίλεκτο σώμα δίωξης του οργανωμένου εγκλήματος. Ένας από αυτούς ομολόγησε ότι ήρθε σε σεξουαλική επαφή με τη συνένεση της ενάγουσας. Οι αστυνομικοί συνάντησαν την Καναδή κόρη αστυνομικού σε παρακείμενη Ιρλανδέζικη pub. Στη συνέχεια την οδήγησαν στο αρχηγείο της αστυνομίας με το πρόσχημα ότι ήθελαν να την ξεναγήσουν. Το επόμενο πρωί, η 34χρονη γυναίκα από το Τορόντο κατήγγειλε ότι έπεσε θύμα βιασμού. Τα αποτελέσματα από την εξέταση DNA δεν έχουν δοθεί στη δημοσιότητα. Θα γυρίσουμε όμως τώρα στο χώρο της πολιτικής και θα δούμε το πρώτο debate των υποψηφίων για τις ευρωεκλογές. Οι πρώτες έρευνες δείχνουν ότι το νέο κοινοβούλιο θα περιλαμβάνει διαφορετικά κόμματα, με σιτή διαφορά ανάμεσα στην κεντροδεξιά και την κεντροαριστερά, να μειώνεται σε λίγες μόνο έδρες. Περισσότερες πληροφορίες στο βίντεο που ακολουθεί. Η αντίστροφη μέτρηση άρχισε. Από την 5η 22 μέχρι την Κυριακή 25 Μαΐου, οι πολίτες σε όλη την Ευρώπη θα ψηφίσουν για να ανανεώσουν το Ευρωκοινοβούλιο και να εκλέξουν 751 ευρωβουλευτές. Θα μιλήσουμε γι' αυτό στο εβδομαδιαίο Europe Weekly. Και τώρα δείξουμε μια ματιά στις πρώτες έρευνες. Το νέο Ευρωκοινοβούλιο θα περιλαμβάνει διαφορετικά κόμματα, με τη διαφορά ανάμεσα στην κεντροδεξιά και την κεντροαριστερά να μειώνεται σε λίγες μόνο έδρες. Ένας μήνας απομένει μέχρι την προσφυγή στις κάλπες για την ανάδειξη του νέου Ευρωκοινοβουλίου. Ενώ το προηγούμενο διάστημα οι δημοσκοπήσεις έδιναν προβάδισμα στους ευρωσοσιαλιστές, σήμερα το κλίμα έχει ανατραπεί, με το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα να εμφανίζεται πρώτο με μικρή διαφορά. Ο κεντροδεξιός Ζαν-Κλοντ Γιούνκερ και ο ευρωσοσιαλιστής Μάρτιν Σούλτς εμφανίζονται ως επικρατέστεροι για τη θέση της Προεδρίας της Κομισιόν. Ο Ντέιβιντ Ολίρι από την πρωτοβουλία «Η Ευρώπη αποφασίζει» αποβίδει αυτή την αλλαγή, κυρίως την αλλαγή συσχετισμών εντός των κρατών μελών. Είμαι σίγουρος ότι τα εθνικά μέσα ενημέρωσης δεν κάνουν εκτενείς αναφορές. Και ο άνθρωπος στον δρόμο πιθανότητα δεν ξέρει και πολλά για τη λογική των υποψηφίων. Οπότε ενώ τα κόμματα θέλουν να ταυτίσουν την ενδυνάμωσή τους και τη στήριξη με τους υποψηφίους, πιστεύω ότι αυτό οφείλεται κυρίως στα εθνικά κόμματα και τις αλλαγές των συσχετισμών εκεί. Μια αξιοσημείωτη αλλαγή που διαφαίνεται είναι η άνοδος των ευρωσκεπτικιστών, κομμάτων της ακροδεξιάς κυρίως, όπως το Εθνικό Μέτωπο της Γαλλίας και το Ολλανδικό Κόμμα της Ελευθερίας. Μαρίν Λεπέν και Γκέρτ Βίλντερς έχουν ήδη ανακοινώσει ότι προτίθεται να σχηματίσουν ομάδα. Θα έχουν τη δυνατότητα να σχηματίσουν μια ομάδα των 40 βουλευτών, εάν μπορούν να μείνουν μαζί, δεν ξέρω, και θα δούμε μια παρόμοια ομάδα στα αριστερά, με άλλους ανθρώπους που είναι δυσαρεστημένοι με το ευρωπαϊκό εγχείρημα. Και αυτό είναι ένα μήνυμα που οι Ευρωπαίοι ηγέτες πρέπει να λάβουν σοβαρά υπόψη. Σύμφωνα με τις τελευταίες δημοσκοπήσεις, αναμένεται συνολικά μεγάλη πτώση των τριών κομμάτων του κέντρου. Δηλαδή, ευρωσοσιαλιστές, κεντροδεξιοί και φιλελεύθεροι από το 72% των εδρών που κατήχαν, αναμένεται να λάβουν το 65%. Αυτός που θα κερδίσει τις ευρωεκλογές θα δώσει και τον νέο πρόεδρο της Κομισιόν. Και αυτά είναι εξαιρετικά νέα και η μεγάλη φιλοδοξία της συγκεκριμένης αναμέτρησης. Οι πολιτικές δυνάμεις επέλεξαν τους υποψηφίους τους. Για την κεντροδεξιά, ο Ζαν-Κλοντ Γιούνκερ περιοδεύει στην Ευρώπη με ένα λεωφορείο. Τον συναντήσαμε στις Βρυξέλλες. Ένα μήνα πριν από τις ευρωεκλογές, ο υποψήφιος νούμερο 1 της κεντροδεξιάς στην Ευρώπη δίνει το σήμα για την αντίστροφη μέτρηση. Ο Ζαν-Κλοντ Γιούνκερ παρουσίασε την Τετάρτη τις προτεραιότητες της προεκλογικής του εκστρατείας. Ανάπτυξη, απασχόληση και μεταρρύθμιση της νομισματικής ένωσης. Για πρώτη φορά, τα ευρωπαϊκά κόμματα έχουν έναν υποψήφιο που διεκδικεί την Προεδρία της Κομισιόν και ο Γιούνκερ προειδοποίησε τις κυβερνήσεις που δεν θέλουν να τηρήσουν τους όρους του παιχνιδιού. Ο υποψήφιος της πολιτικής ομάδας που θα αναδειχθεί ως η πιο ισχυρή μετά τις ευρωεκλογές θα είναι ο επόμενος πρόεδρος της Κομισιόν. Οτιδήποτε άλλο θα αποτελούσε παροδία της δημοκρατικής διαδικασίας, όπως αυτή περιγράφεται λεπτομερώς στη συνθήκη. Ο υποψήφιος του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος παράλληλα προσπαθεί να αποποιηθεί την ταμπέλα της λιτότητας με την οποία έχει ταυτιστεί το κόμμα του στην Ελλάδα και τις υπόλοιπες χώρες του Νότου εξαιτίας των προγραμμάτων που επιβλήθηκαν την τελευταία τετραετία. Φοβάται ωστόσο να επισκεφτεί αυτές τις χώρες προεκλογικά. Συναντώ τους Έλληνες επειδή είμαι στο εξωτερικό, τους συναντώ επειδή βρίσκομαι στην Ελλάδα. Βρέθηκα και στην Πορτογαλία, στο Πόρτο. Συζήτησα με εκείνους που διαδήλωναν εναντίον της υποψηφιότητάς μου. Δεν φοβάμαι τους πολίτες. Οι πολιτικοί δεν πρέπει να φοβούνται τους πολίτες, ούτε και το αντίστροφο φυσικά.
Η ευρωπαϊκή περιοδία του Γιούνκερ θα συνεχιστεί ώστε μέχρι την ημέρα διεξαγωγής των ευρωεκλογών στις 25 Μαΐου να έχει επισκεφτεί και τα 28 κράτη-μέλη. Το μεγάλο θέμα αυτών των εκλογών σχετίζεται με το αποτέλεσμα των ευρωσκεπτικιστών και της ακροδεξιάς που ενισχύεται στην Ευρώπη. Ένα φαινόμενο που οδήγησε σε μια διαδήλωση των Φέμεν στο Παρίσι. Με το ναζιστικό σύμβολο στα χρώματα της Ευρωπαϊκής Σημαίας ζωγραφισμένο στο στήθος τους, 23 ακτιβίστριες του γυναικείου κινήματος Φέμεν διαδήλωσαν την Τρίτη ενάντια σε αυτό που αποκαλούν φασιστική επιδημία στην Ευρώπη. Αυτή τη φορά χτύπησαν έξω από την αίθουσα τύπου που παρουσιαζόταν η καμπάνια του Εθνικού Μετώπου για τις ευρωεκλογές στο Παρίσι. Είμαστε σήμερα εδώ να καταγγείλουμε ότι ο φασισμός, η φασιστική επιδημία εξαπλώνεται παντού. Σήμερα ξεκινάμε τη διεθνή μας εκστρατεία. Υπάρχουν ακτιβίστες που έρχονται από όλη την Ευρώπη για να συμμετάσχουν σε αυτή τη δράση. Ανακοινώνουμε ότι θα αντιμετωπίσουμε τη φασιστική επιδημία, ξέρουμε πώς να το κάνουμε, έχουμε ένα αποτελεσματικό σχέδιο επί επικεφαλής του κινήματος Ίνα Σεφσένκο, χωρίς ωστόσο να δίνει περαιτέρω λεπτομέρειες. Το Εθνικό Μέτωπο της Μαρίν Λεπέν βγήκε ενισχυμένο στις πρόσφατες τοπικές εκλογές σε μια σειρά από πόλεις στη Γαλλία και τώρα έχει βάλει πλώρη για το Ευρωκοινοβούλιο. Πραγματικός φεντεραλιστής, ο Γκι Βέρχοφσταν την γύρω των φιλελευθέρων. Το κόμμα του κανονικά κάνει τη διαφορά στην ισορροπία μεταξύ αριστεράς και δεξιάς. Αλλά στη διάρκεια αυτής της εκστρατείας θα πρέπει να δουλέψει σκληρά. Ένδερμος υποστηρικτής της Ομοσπονδιοποίησης της Ευρώπης, ο υποψήφιος των φιλελευθέρων Γκι Βέρχοφσταν παρουσίασε το πρόγραμμα της ομάδας του στις Βρυξέλλες. Ο πρώην Πρωθυπουργός του Βελγίου τόνισε ότι μόνο μια πιο ισχυρή Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να αντιμετωπίσει την ανεργία και να δημιουργήσει ανάπτυξη. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να μάθουμε από τον Ζακ Ντελόρ. Ο Ζακ Ντελόρ εγγενίασε την εσωτερική αγορά και αυτό δημιούργησε για 10 χρόνια ανάπτυξη στην Ευρώπη. Μπορούμε και πρέπει να κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Ώστε τα τραπεζικά κόστη να πέσουν, τα επιτόκια να πέσουν, οι τιμές για την ενέργεια επίσης και αυτός είναι ο τρόπος να βγούμε από την κρίση. Όχι δημιουργώντας νέα χρέη, αυτή πιστεύω ότι είναι μια παλιά συνταγή που δεν δουλεύει πια. Οι τελευταίες δημοσκοπήσεις για τις ευρωεκλογές φέρνουν τους φιλελευθέρους στην τρίτη θέση. Έχουμε υπερβολικούς κανόνες στην εσωτερική αγορά στην Ευρώπη. Εξονυχιστικούς κανόνες που δεν λειτουργούν και δυσκολεύουν τους πολίτες και τις εταιρείες. Από την άλλη πλευρά δεν έχουμε πολλές κοινές πολιτικές, για παράδειγμα ενεργειακές πολιτικές. Έχουμε ακόμη 28 διαφορετικές ενεργειακές πολιτικές με πολύ ψηλές τιμές. Έτσι, με μια ευρωπαϊκή ενεργειακή κοινότητα, αυτές οι τιμές θα πέσουν. Για όλους τους υποψηφίους η μεγαλύτερη πρόκληση θα είναι η συμμετοχή. Μόνο το 43% των Ευρωπαίων πολιτών ψήφισαν το 2009. Οι Ευρωπαίοι πολίτες δεν έχουν αυταπάτες και δεν πιστεύουν σε μια δημοκρατική Ευρώπη. Η διεθνής διαφάνεια θέλει περισσότερους κανόνες για να καταπολεμήσει τη διαφθορά στα ευρωπαϊκά όργανα. Επιρρεπή στη διαφθορά εμφανίζονται τα ευρωπαϊκά όργανα σύμφωνα με την τελευταία έκθεση της διεθνούς διαφάνειας. Αιτία τα παραθυράκια του νόμου και η έλλειψη κανόνων όσον αφορά την ηθική, τη διαφάνεια και τον οικονομικό έλεγχο. Η έκθεση δημοσιεύεται ένα μήνα πριν από τις ευρωεκλογές και μεταξύ άλλων αποκαλύπτει ότι το 70% της κοινής γνώμης πιστεύει ότι η διαφθορά είναι παρούσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Παρά το γεγονός ότι γίνονται δηλώσεις περιουσιακών στοιχείων από ευρωβουλευτές και ανώτατους αξιωματούχους της Κομισιόν, αυτές δεν ελέγχονται συστηματικά και δεν επαληθεύονται συστηματικά. Και αυτό καθιστά τα ευρωπαϊκά όργανα ευάλωτα σε κινδύνους διαφθοράς, λέει ο Κάρλ Ντόλαν από τη Διεθνή Διαφάνεια. Νοπό είναι μάλιστα ακόμα το γνωστό σκάνδαλο Ντάλι. Το 2012 η Υπηρεσία Καταπολέμησης της Διαφθοράς της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατέληξε στο συμπέρασμα ότι ο τότε Επίτροπος Υγείας προσπάθησε να συγκαλύψει μια απόπειρα εκβιασμού. Υπάρχει μια σειρά πολύ απλών πραγμάτων που τα ευρωπαϊκά όργανα μπορούν να κάνουν. Ένα από τα πράγματα που προτείνουμε είναι μια πολιτική διαφάνειας εξ αρχής. Αυτό σημαίνει ότι όλα τα έγγραφα που σχετίζονται με κρίσιμες συναντήσεις, περιλαμβανομένων των ατύπων και πίσω από κλειστές πόρτες συναντήσεων, πρέπει να είναι διαθέσιμα στο κοινό. Και όχι μόνο όσοι έχουν προνομιακή πρόσβαση και καλές πηγές να μπορούν να ανακαλύψουν τη διαδικασία κατασκευής των νόμων. Το 2013 μάλιστα μόνο 7 εταιρείες έχασαν το δικαίωμα να υποβάλουν προσφορές για συμβάσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση εξαιτίας αποδεδειγμένης διαφθοράς. Και τέλος θα ρίξουμε μια ματιά στα γεγονότα της επόμενης εβδομάδας. Μην χάσετε τη Δευτέρα την πρώτη τηλεοπτική αναμέτρηση μεταξύ των βασικών υποψηφίων για την Προεδρία της Κομισιόν που διοργανώνεται από το Euronews. Δείτε το ζωντανά στο Euronews στις 8 το βράδυ.
Θα αλλάξουμε τώρα Ήπειρο και από την Ευρώπη θα πάμε στην Αφρική. Η Μοζαμβίκη έχει ανάπτυξη 8% τα τελευταία χρόνια λόγω της ανακάλυψης των ενεργειακών αποθεμάτων. Ωστόσο, η μισή, περισσότερη δηλαδή από τα μισή μάλλον από τα 25 εκατομμύρια των κατοίκων, ζουν μέσα στη φτώχεια. Οι αντιθέσεις αυτές παρουσιάστηκαν κατά τη διάρκεια της συνέντευξης του Euronews με τον πρόεδρο της Μοζαμβίκης στο περιθώριο της Συνόδου Αφρικής της και Ευρωπαϊκής Ένωσης στις Βρυξέλλες. Να δούμε τη συνέντευξη. Στο περιθώριο της Συνόδου Αφρικής και Ευρωπαϊκής Ένωσης στις Βρυξέλλες, ο πρόεδρος της Μοζαμβίκης, Αρμάντο Γκουεμπούζα, μίλησε στο Euronews. Αυτή η Σύνοδος Ευρωπαϊκής Ένωσης και Αφρικής θέλει να μετατρέψει το μοντέλο της βοήθειας σε μοντέλο επένδυσης και εμπορίου, ιδιαίτερα με τον ιδιωτικό τομέα. Τι θα σημαίνει αυτό σε πρακτικό επίπεδο? Ένας από τους παραδοσιακούς μας τομείς είναι η γεωργία, όπου η παραγωγικότητα αυξάνεται. Αυτό είναι ένα σημαντικό βήμα και γεννά την ανάγκη να δημιουργήσουμε μια αγροτική βιομηχανία, καθώς και την ανάγκη κατάλληλων υποδομών που θα βοηθήσουν αυτή τη διαδικασία. Σημαντικός επίσης στην Αφρική είναι και ο τουρισμός. Όπως γνωρίζετε, η Αφρική αποτελεί βασικό τουριστικό κέντρο, όχι μόνο λόγω των ακτών της, αλλά κυρίως λόγω της φύσης και της πανίδας. Ποιος είναι ο ρόλος των Ευρωπαίων, ιδιαίτερα στον τομέα των επενδύσεων και του εμπορίου? Ποιο μοντέλο θα ήταν επιθυμητό για τη βελτίωση αυτής της ανάπτυξης? Αυτό που μπορεί και θα πρέπει να κάνει η Ευρώπη είναι να συνεχίσει να μας υποστηρίζει, ιδιαίτερα στην υποδομή, στην εκπαίδευση και στην καταπολέμηση επικίνδυνων λοιμόξεων. Η Μοζαμβίκη συμμετέχει, αν και σε σχετικά πρώιμο στάδιο, στις έρευνες για την ανακάλυψη του εμβολίου της χολέρας για τα παιδιά. Η βοήθεια της Ευρώπης παραμένει πολύ μεγάλη στη δημιουργία νέων οργανισμών. Η Μοζαμβίκη μέχρι τώρα διαθέτει περισσότερα από 40 ιδρύματα ανώτερης εκπαίδευσης, διασκορπισμένα σε όλη την επικράτεια. Γεγονός ωστόσο παραμένει πως το ποσοστό της φτώχειας δεν έχει μειωθεί όπως αναμενόταν και σχεδόν ο μισός πληθυσμός της χώρας ζει κάτω από το όριο της φτώχειας. Οι μεταφορές, η πρόσβαση σε πόσιμο νερό και ηλεκτρικό είναι για τους προνομιούχους. Αλλά αν υπάρχουν διαθέσιμα χρήματα, τότε γιατί δεν υπάρχουν και περισσότερες υπηρεσίες? Η συμπεριφορά του λαού δεν αλλάζει μόνο επειδή υπήρξε μια ευνίδια ανάπτυξη 10 ή 15%. Η κατανομή του πλούτου δεν αποτελεί μαθηματική εξίσωση. Εξαρτάται από τη δημιουργία θέσεων εργασίας, νοσοκομείων, υποδομών κτλ. Για την ανέγερσή τους απαιτείται μεγάλο χρονικό διάστημα. Παρά την ανάπτυξη που βιώνει η Αφρική, για να κατασκευαστεί ένας δρόμος 100 ή 200 χιλιόμετρων, απαιτούνται μεγάλες επενδύσεις, οι οποίες δεν είναι άμεσα διαθέσιμες. Ακόμα και στην Ευρώπη, όπως και σε άλλες αναπτυγμένες χώρες, η κρίση σχετίζεται με την έλλειψη απασχόλησης. Δεν μπορεί κάποιος να πει ότι υπάρχει έλλειψη χρημάτων ή πόρων. Δεν φτάνουν ωστόσο για να απορροφήσουν το σύνολο του εργατικού δυναμικού. Έχει ξεκινήσει η ανάπτυξη, αλλά προφανώς δεν μπορούμε να δούμε συγκλονιστικές αλλαγές από τη μία στιγμή στην άλλη. Γινόμαστε μάρτυρες ενός μεγάλου κύματος μετανάστευσης από την Αφρική παρά την άποψη ότι η Ευρώπη παραμένει φρούριο. Πολλοί άνθρωποι πεθαίνουν προσπαθώντας να φτάσουν στην Ευρώπη, ενώ υπάρχουν και πολλά παράνομα δίκτυα εμπορίας και διακίνησης ανθρώπων. Πώς νομίζετε πως θα έπρεπε να λυθεί αυτό το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι κοινωνικο-οικονομικό. Αυτό που θα έπρεπε να γίνει είναι η δημιουργία νέων θέσεων εργασίας, επενδύσεις για τη βελτίωση των συνθήκων διαβίωσης, ενδυνάμωση της τεχνικής και επαγγελματικής εκπαίδευσης, της πανεπιστημιακής εκπαίδευσης, αλλά και των υποδομών. Αυτά θα σταματούσαν το κύμα παράνομης μετανάστευσης από την Αφρική στην Ευρώπη ή σε άλλη Ήπειρο προς αναζήτηση καλύτερων συνθήκων διαβίωσης. Ας μιλήσουμε για τους φυσικούς πόρους ως πηγή πλούτου. Η Μοζαμβίκη συχνά αποκαλείται νέο Ελντοράντο λόγω της πρόσφατης ανακάλυψης ενεργειακών αποθεμάτων.
Ωστόσο, αυτές οι ευλογίες της φύσης σε πολλές χώρες έχουν μετατραπεί σε δώρα που στάζουν δηλητήριο, οδηγώντας σε αύξηση της διαφθοράς, ένοπλες συγκρούσεις και οικολογική καταστροφή. Πώς μπορεί η Μοζαμβίκη και άλλες χώρες που κάνουν παρόμοιες ανακαλύψεις ενεργειακών αποθεμάτων να αποφύγουν τέτοια σενάρια? Μπορούν οι συνεργασίες με τους Ευρωπαίους να τα αποτρέψουν? Το πρόβλημα από τις ανακαλύψεις αυτών των σπουδαίων πόρων έγκυται στην ουσία ότι έχουμε ακόμη σημαντικές ελλείψεις στον τομέα της γνώσης, της επιστήμης και της τεχνολογίας. Τα αποθέματα θα έπρεπε να έχουν ανακαλυφθεί εδώ και πολύ καιρό. Έχουμε μεγάλες ελλείψεις στην πρόσβαση σε κεφάλαιο. Agora, θα έπρεπε ήδη να τα χρησιμοποιούμε εδώ και πολύ καιρό. Τώρα αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις ανακαλύψεις με τη στήριξη των ευρωπαϊκών επενδύσεων με έναν τρόπο που να δημιουργήσουμε περισσότερα για να επενδύσουν. Αυτά που θα αποκομίσουμε από τους φόρους και τις επιχειρηματικές ευκαιρίες θα πρέπει να χρησιμοποιηθούν για την ενίσχυση του προϋπολογισμού μας. Ας μιλήσουμε για την ειρήνη στην Αφρικανική Ήπειρο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει σημαντική συμβολή στις ειρηνευτικές αποστολές. Έχουμε πρόσφατα παραδείγματα στην Κεντροαφρικανική Δημοκρατία, αλλά επίσης και στο Μάλι. Κατά την τελευταία δεκαετία, η Ευρωπαϊκή Ένωση χρηματοδότησε με 1,2 δισεκατομμύρια ευρώ το λεγόμενο Οργανισμό για τη Στήριξη της Ειρήνης στην Αφρική. Ωστόσο, η Ήπειρος φαίνεται ανίκανη να αποτρέψει και να επιλύσει τις ένοπλες συγκρούσεις. Η Αφρική έχει επίγνωση ότι υπάρχουν προβλήματα. Η Αφρική κινητοποιείται όταν υπάρχουν προβλήματα και προσπαθεί να προβλέψει και να αποτρέψει τα προβλήματα που προκύπτουν. Αλλά προφανώς αυτά είναι ανθρώπινα ζητήματα που σχετίζονται με κοινωνικο-οικονομικά προβλήματα και πανάρχες πολιτισμικές συγκρούσεις μεταξύ ορισμένων τμήματων του πληθυσμού. Δεν τα λύνεις απλά και μόνο δίνοντας μερικά δισεκατομμύρια δολάρια. Αυτές είναι χρήσιμες αυτές οι αποστολές. Αποτελούν μέρος της λύσης, ωστόσο δεν είναι αυτές η λύση. Βεβαίως και πρέπει να συνεχίσουμε να έχουμε την υποστήριξη της Ευρώπης, αλλά δεν νομίζω ότι η στήριξη αυτή είναι ένα μαγικό ραβδί που λύνει όλα τα προβλήματα. Μακάρι να ήταν. Θα επιστρέψουμε τώρα στην Ευρώπη. 10 χρόνια πριν, 10 χώρες της Ανατολικής, Κεντρικής και Νοτιοανατολικής Ευρώπης μπήκαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πού βρισκόμαστε όμως 10 χρόνια μετά από αυτήν την διευρεύνηση? Είναι μια ερώτηση στην οποία απαντά ο Φιλίκ Περσόκ, πολιτικός αναλυτής και ερευνητής στο Καθολικό Πανεπιστήμιο της Λουπέν στο Βέλγιο. Να δούμε την απάντησή του. Την Πρωτομαγιά του 2004, 10 χώρες της Κεντρικής, Ανατολικής και Νότιο-Ανατολικής Ευρώπης μπήκαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έπειτα από μία δεκαετία, ποια είναι η εκτίμησή σας για την περίπλοκη και φιλόδοξη αυτή διεύρυνση? Πρόκειται για μια διεύρυνση που επικρίθηκε έντονα πριν καν ολοκληρωθεί, ενώ η κριτική συνεχίζεται και σήμερα. Πιστεύω όμως πως ήταν ιστορικά απαραίτητη. Δεν πρέπει να ξεχνάμε πως το ευρωπαϊκό οικοδόμημα δημιουργήθηκε χωρίς τις περισσότερες από αυτές τις χώρες για λόγους που συνδέονται με τον ψυχρό πόλεμο, αλλά που δεν μπορούσε να συνεχιστεί παρά μόνο μαζί τους. Μου φαίνεται πως από οικονομικής άποψης, ορισμένες από τις χώρες αυτές έχουν κάνει εντυπωσιακή πρόοδο. Για παράδειγμα, η Τσεχία. Το κατά κεφαλήνα ΕΠ στη χώρα το 2012 ήταν μεγαλύτερο από της Πορτογαλίας. Παρόμοια είναι η περίπτωση και άλλων νέων χωρών μελών. Αυτό επέτρεψε να υπάρξει σταθερότητα σε ένα μέρος της Ευρώπης. Δεν ξεχνάμε βέβαια τα όσα συνέβησαν στα Βαλκάνια ή τι γίνεται σήμερα στην Ουκρανία. Όλα αυτά θα μπορούσαν να συμβαίνουν στην Ουγγαρία με τις ουγγρικές μειονότητες που ζούσαν στις γειτονικές χώρες. Αλλά αυτό αποφεύθηκε. Βλέπουμε επίσης πως υπάρχει ένας νέος τρόπος διακυβέρνησης σε ορισμένες χώρες. Ας πάρουμε το παράδειγμα της Πολωνίας αναφορικά με τη στάση της στην Ουκρανία. Είδαμε πως η Πολωνία διαδραμάτισε ένα πολύ ενεργό ρόλο. Στην Ευρώπη επικρατεί ένας νέος πλουραλισμός. Έχουμε συνηθίσει να αναλύουμε την Ευρώπη υπό το πρίσμα του διαχωρισμού Ανατολής-Δύσης. Και σήμερα βλέπουμε ένα νέο διαχωρισμό Βορρά-Νότου.
που αρχίζει να αναδύεται, καθώς οι χώρες του Βορρά είναι κατά κύριο λόγο χώρες της Ευρωζώνης και στην Ευρωζώνη υπάρχουν πλέον και νέα μέλη. Κατά συνέπεια, αυτό αποδεικνύει πως 10 χρόνια μετά τη διεύρυνση του 2004 έχουν αναπτυχθεί νέες δυναμικές στην Ευρώπη. Εκτιμώ πως δεν μπορούμε πια να σκεφτόμαστε με τους παλαιούς όρους των χωρών μελών, αλλά μάλλον σύμφωνα με τους νέους ευρωπαϊκούς διαχωρισμούς. Ερωτήματα μπορείτε να υποβάλλετε στον ιστότοπο του Euronews. Κάπου εδώ η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος της και για σήμερα. Εμείς θα είμαστε αύριο πάλι μαζί στις 9 ακριβώς. Καλημέρα σας.